Πολύ πολύ καλησπέρα σας. Σήμερα Δευτέρα 24 Νοεμβρίου του 2014 επανερχόμαστε συνεχίζοντας τις συνεχιζόμενες αυτές εκπομπές οι οποίες είναι αφιερωμένες στην ιστορία του Μεγάλου Αλεξάνδρου, στην εκστρατεία που έκανε μέχρι την κατάκτηση του τότε γνωστού κόσμου για αυτούς που ήταν η κατάκτηση της Περσικής Αυτοκρατορίας. Εχθρών του ελληνισμού, αφού οι ίδιοι αιώνα και πλέον πιο πριν είχαν προσπαθήσει να καταλάβουν αυτοί για λογαριασμό τους όλο τον ελλαδικό χώρο και να κατατροπώσουν τον ελληνισμό και να ξεπεράσει ακόμα και αυτά τα όρια της γνωστής Περσικής Αυτοκρατορίας, εισβάλλοντας και μέσα στην Ινδία, όπου μέσω του Ινδού ποταμού μία σειρά από γεγονότα τον φέρνουν μέχρι τον Ινδικό ωκεανό και οι αντιδράσεις του στρατού που τον συνοδεύει ήταν αυτές ουσιαστικά οι οποίες φέρανε το πισωγύρισμά του, αναγκάζοντας τον, θέλοντας και μη, χωρίς να θέλει καθόλου δηλαδή, να πάρει την διαδικασία με τη διαδρομή με την πορεία προς τα πίσω. Δεν πρόλαβε να ολοκληρώσει αυτή την πορεία, έφτασε μέχρι τη Βαβυλώνα, υπήρξαν δύο χρησμοί μέχρι να φτάσει εκεί. Μία, ο πρώτος χρησμός ήταν από το λεγόμενο δέντρο που μιλάει. Ένα ιερό δέντρο για τους Ινδούς, όπου τον πήγανε εκεί οι Ινδοί, οι οποίοι γνώριζαν ότι το δέντρο αυτό είναι ένας σημείο σταθμός για αυτούς και τη ζωή τους, διότι στηριζόντουσαν στις μαντίες που τους έδινε. Το δέντρο υπάρχει ακόμα και σήμερα ως είδος. Είναι ένα είδος σικιάς, το οποίο μάλιστα επειδή τα δάση που υπάρχουν στην Ινδία είναι πολύ πυκνά και δεν θα έχει τη δυνατότητα να μπορέσει να αναπτυχθεί μέσα σε ένα πυκνόφιλο δάσος αυτής της βλάστησης που υπάρχει εκεί, συμβαίνει το εξής εξαιρετικό. Σας το περιγράφω διότι είναι και πάρα πολύ χαρακτηριστικό δέντρο όταν το βλέπει κανένας από κοντά. Είναι ένα δέντρο το οποίο νομίζεις ότι από τα κλαδιά του κατεβάζει θύσανους, όπως είναι κατά κάποιο τρόπο, ας πούμε, θα μπορούσαμε να πούμε, οι αλογοουρές, που είναι ριζίδια τα οποία εναγωνίως κατευθύνονται προς τα κάτω με στόχο να βρουν το έδαφος και να χωθούν μέσα στη γη, ούτως ώστε να μπορέσουν να αναλάβουν αυτά την ανάπτυξή του από εκεί και ύστερα μέσω της γης κατευθείαν. Τι συμβαίνει μέχρι τότε? Τα σπόρια αυτού του είδους της σικιάς είναι σικιά, το δέντρο αυτό, η οποία είναι παρασιτική στην αρχική ζωή της. Σε οποιοδήποτε δέντρο πέσει ένα από αυτά τα σποράκια μπορεί να διατρήσει τον φλοιό του και να χωθεί μέσα του και να αρχίσει να αναπτύσσεται και να παίρνει ζωή μέσα από τους χυμούς που ανεβάζει ήδη ένα μεγαλωμένο δέντρο. Και τι συμβαίνει? Κάνει ακριβώς αυτό το πράγμα που κάνει και ο κυσσός που αναρριχάται επάνω στα μεγάλα δέντρα. Περιβάλλει ολόκληρο τον κορμό των δέντρων και στο τέλος φτάνει να τα πνίγει, διότι αναπτύσσεται αυτό απορροφώντας τους χυμούς του δέντρου που ήδη υπάρχει, γίνεται τόσο πυκνό που το κυρίως δέντρο κάποια στιγμή και ύστερα αρχίζει και σαπίζει και δημιουργείται ένα κούφωμα. Γιατί σας τα λέω τώρα όλα αυτά? Διότι μπορούμε πολύ εύλογα να καταλάβουμε ότι το δέντρο που μιλάει δεν θα μπορούσε να είναι κάτι άλλο παρά ένα έντεχνο, πονηρό τέχνασμα που έχουν
εφεύρει αυτή εκεί. Και όταν ένα μεγάλο δέντρο έχει μια πολύ μεγάλη κοιλότητα στο μέσον του, μπορεί να βρεθεί οποιοσδήποτε άνθρωπος εκεί, έστω και με την μορφή του αναγνωρισμένου ιερέα για τα δικά τους δεδομένα, και να έχει το ρόλο του μάντι. Λοιπόν, σε ένα τέτοιο δέντρο τον οδήγησαν τον Αλέξανδρο. Το δέντρο του μίλησε, του Αλεξάνδρου, και του είπε ότι ήταν πάρα πολύ κακή η ιδέα σου να θελήσεις να εισβάλλεις μέσα στην Ινδία. Αυτό θα έχει σαν αποτέλεσμα, ναι μεν να μπορέσεις να την κατακτήσεις και να γίνεις βασιλιάς της σε μια πολύ μεγάλη έκταση, αλλά θα κατακτήσεις τον κόσμο αυτόν, δεν θα ζήσεις όμως πολλά χρόνια για να χαρείς την κατάκτησή σου. Αυτός ήταν ο χρησμός που του έδωσε το δέντρο που μιλάει. Φεύγοντας από εκεί και από κάποιες μάχες που έχουν γίνει στην πορεία και όπου έχει τραυματιστεί πολύ σοβαρά ο Αλέξανδρος, και με τη σύγκρουση που έρχεται με το στράτο του, με το στράτευμα των Μακεδόνων, που δεν είναι οι μόνοι βέβαια οι οποίοι αποτελούν το σύνολο του στρατού, είναι και από τις άλλες ελλαδικές και ελληνικές πόλεις, οι οποίες έχουν συνενωθεί όλες σε ένα κράτος πλέον υπό την κυριαρχία των Μακεδόνων. Ουσιαστικά έχει μαζί του και μέρος από τους στρατούς που δημιουργεί με τους τοπικά κατακτημένους. Αυτό έχει δημιουργήσει αψιμαχίες, έχει δημιουργήσει πολύ μεγάλες συγκρούσεις μεταξύ των Μακεδόνων, ιδιαίτερα των συντηρητικών, αυτών οι οποίοι πιστεύουν καθαρά στα ελληνικά ιδεώδη και με αυτά που έχουν μεγαλώσει, όπου δεν δέχονται τον βασιλιά τους να βλέπουν να αλλάζει συμπεριφορά και να εισάγει καινούργια ήθη και έθιμα στην καθημερινότητά τους, παρόλο το ότι οπωσδήποτε θα πρέπει να πούμε κιόλας ότι είναι και οι ίδιοι οι οποίοι συμμετέχουν σε αυτά τα καινούργια δεδομένα ζωής, αφότου βρίσκονται μέσα στην Πέρσικη Αυτοκρατορία ως κατακτητές. Είναι εύλογο όμως να καταλάβει κανένας κάτω από αυτές τις συνθήκες ότι σε άλλους αρέσει περισσότερο, σε άλλους δεν αρέσει περισσότερο, σε άλλους το χρησιμοποιούν κατά περίπτωση και για ένα μικρό χρονικό διάστημα, διότι έτσι τους βολεύει. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ολόκληρος αυτός ο στρατός είναι στρατός μισθοφόρων, δηλαδή έχει μάθει το επάγγελμά του να είναι στρατιώτης. Σε οποιαδήποτε τάξη του στρατεύματος θα μπορούσε να ανήκε, από τους πεζικάριους μέχρι τους υπείς, μέχρι τους ναυτικούς. Το αποτέλεσμα είναι ότι επειδή έχουν δώσει ένα όρκο τιμής όταν ξεκινάνε αυτή την εκστρατεία εναντίον της Περσικής Αυτοκρατορίας, έχουν πει ότι αυτό το κάνουν για να τιμωρήσουν και να πάρουν εκδίκηση από τους Πέρσες για την 150 χρόνια πριν εισβολή των Περσών στην Ελλάδα, όπου κυρίεξαν και κατέκαυσαν όποια πόλη έπεσε στα χέρια τους, όποιο νησί έπεσε στα χέρια τους. Παράλληλα βέβαια είχαν κάνει και συμμαχίες με διάφορους από τους Έλληνες, οι οποίοι τι κοινότυπη σύμπτωση δέχτηκαν να συνεργαστούν με τον εχθρό. Τα βλέπουμε αυτά ακόμα και σήμερα. Και ο Αλέξανδρος όταν ξεκινάει την εκστρατεία με σκοπό αυτή την εκδίκηση, τιμωρεί ακόμα και αυτούς τους Έλληνες απογόνους των προγόνων, οι οποίοι συμμετείχαν στο πλάι των Περσών.
δεν συγχωρεί κανέναν από αυτούς. Φτάνει όμως στο σημείο εκείνο που αφότου έχει καταλήψει, έχει καταλάβει ολόκληρη την Περσική Αυτοκρατορία, τότε έρχεται σε σύγκρουση με το στρατό με τον οποίο έχει πετύχει αυτό το τεράστιο επίτευγμα, διότι αυτοί του λένε ότι φτάνει πια, κουραστήκαμε, θέλουμε να γυρίσουμε πίσω στην πατρίδα μας, τον σκοπό μας τον τελειώσαμε. Είχαμε πει ότι ο στόχος μας είναι να κατακτήσουμε την Περσική Αυτοκρατορία και να επικυριαρχήσουμε επάνω της. Έγινε. Δεν χρειάζεται να ταλαιπωρούμαστε και να σε ακολουθούμε σε μία άγνωστη πορεία, σε έναν κόσμο που δεν ξέρανε που θα τους οδηγήσει, διότι μπαίνοντας μέσα στην Ινδία πιστεύανε ότι θα βρούνε την άκρη του κόσμου και την αρχή του ωκεανού, αλλά εκεί διαπιστώσανε οι δύο σώμασοι ότι ο κόσμος δεν τελείωνε εκεί, αλλά συνεχιζόταν. Τέλος πάντων, μέσα από αυτές τις διαδικασίες και κατεβαίνοντας τον Ινδό ποταμό, ο Αλέξανδρος αποφασίζει πολλά και διάφορα γνωστά ιστορικά γεγονότα σήμερα που φέρνει να φτιάχνουν πλοία για να μπορέσουν να κάνουν τον περίπλου της γνωστής γης τους με κατεύθυνση πίσω προς την πατρίδα, αλλά ταυτόχρονα να κάνουν και ερευνητικές πλοές μέχρι εκεί που τους έπαιρνε και για τον κόσμο που δεν είχαν ξαναδεί ποτέ τους αυτοί. Επικεφαλής αυτού του στόλου είναι ο γνωστός πλέον σε όλους μας νέαρχος, μια και αναφέρεται ως ένας από τους ανώτατους αξιωματικούς ναυτικός, ο οποίος αναμενόταν μάλιστα και λεγόταν ότι μάλλον αυτός είναι θαμμένος στο λόφο καστά της Αμφίπολης, ο οποίος είναι κριτικός, δεν είναι ο μόνος ο οποίος δεν είναι Μακεδόνας, υπάρχει και άλλος ο οποίος είναι από την περιοχή των Σκυθών και αυτός επίσης ναυτικός, ο οποίος συμμετέχει σε όλη αυτή την πορεία του στρατού του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Βλέπουμε λοιπόν ότι υπάρχει μια συνένωση όλων των Ελλήνων και ο νέαρχος μάλιστα έχει καταλήξει να είναι μόνιμος κάτοικος της Αμφίπολης και ακριβώς και γι' αυτόν τον λόγο ελέγχθη πάρα πολύ έντονα και με πολλές και διάφορες υπογραμμίσεις ότι δεν μπορεί να είναι κάποιος άλλος τάφος εκεί πέραν του πιθανότερου του νεάρχου. Τέλος πάντων, θα την προχωρήσουμε τη συζήτηση για τη σκέψη γύρω από αυτό. Ο Αλέξανδρος λοιπόν, αφού έχει φτάσει στον Ινδό ποταμό και κατεβαίνει φτάνοντας προς τις εκβολές του, αποφασίζει να μην κάνει τη γνωστή πορεία αυτή που είναι καταγεγραμμένη και την χρησιμοποιούν όλοι για να κατευθυνθεί προς την Βαβυλώνα, αλλά κατεβαίνει νοτιότερα θέλοντας να ακολουθήσει την προσπάθεια που είχε προηγουμένως ακολουθήσει η Σεμίραμις και ο Κύρος άνευ επιτυχίας να περάσει μέσα από την έρημο της Γεδροσίας. Αυτό του στήχησε πάρα πολύ. Ήταν ένα επίτευγμα το οποίο ναι μεν το κατάφερε, αλλά το ξεκίνησε με 75.000 στρατό και το διεκπεραίωσε έχοντας απομείνει μαζί του μόνο 15.000 στρατό. Αυτοί που χάθηκαν στην πορεία χάθηκαν από τις αντίξωες καιρικές συνθήκες σε μία έρημο, άνυδρη,
με φίδια που δηλητηρίασαν πάρα πολλούς και πεθάνανε, με θερμοπληξίες, με τελείωμα των φυσικών δυνάμεων που είχαν πάρα πολλοί από αυτούς, με αποτέλεσμα να μην μπορέσει να αντέξει ο οργανισμός τους και να πεθάνουν καταπονημένοι. Και αφού βγαίνει από εκεί, ανεβαίνοντας προς τα πάνω, τον πλησιάζουν οι Χαλδαίοι, οι οποίοι έχουν λόγους να του πούνε έναν άλλον χρησμό, που θέλει να τον προειδοποιήσει ότι μην μπεις μέσα στην Βαβυλώνα, διότι αυτό θα σημάνει και το τέλος σου. Η ουσία βέβαια είναι ότι του κρατάνε ένα μυστικό, ότι αν έμπαινε μέσα στη Βαβυλώνα, μετά θα βρισκόταν μπροστά σε μια περιοχή την οποία οι Πέρσες είχαν αφήσει την ανεξαρτησία και την κυριαρχία των Χαλδαίων στην περιοχή εκείνη, την ευρύτερη, που ξανοιγόταν πιο πάνω από την Βαβυλώνα, όπου θεωρείται ένας ιερός τόπος, ήταν ιερείς όλοι αυτοί οι οποίοι βέβαια ενδιαφερόντουσαν, και εκεί έκρυβαν τον χρυσό τους, οπότε είχαν λόγους να μην θέλουν να αφήσουν τον Αλέξανδρο να πορευτεί προς τα εκεί, διότι αν γινόταν κατακτητής και εκείνης της περιοχής, αυτομάτως ο χρυσός αυτός θα έφευγε από τα χέρια τους, θα χάνανε τις δυνατότητες που θα είχαν να χειρίζονται τα πράγματα και κατά αυτή την έννοια και την ανεξαρτησία τους. Ένα πράγμα που, όπως καταλαβαίνετε, δεν θα το ήθελαν με τίποτα. Του κάνουν κάτι πονηριές εκεί, λέγοντάς του να μην μπει από τα ανατολικά προς δυτικά, ότι θα έπρεπε να συνεχίσει την πορεία του προς Δυσμάς, διότι μόνο όποια πορεία προέρχεται από την δυτική πλευρά μπορεί να τον ωφελήσει και να αποσοβήσει τον κακό χρησμό. Και αυτός μάλιστα προσπαθεί να κάνει ένα τέχνασμα, ενώ κατευθύνεται προς Δυσμάς αποφεύγοντας την πόλη. Έχει σκοπό να ανέβει πιο ψηλά και μετά να κινηθεί από δυτικά προς Ανατολάς, με σκοπό να μπει από την Δύση μέσα στην πόλη, ούτως ώστε κατά αυτόν τον τρόπο να αποφύγει και τον χρησμό. Το παράδοξο στην προκειμένη περίπτωση είναι ότι ο λόγος που δεν τα καταφέρνει είναι καθαρά το γεγονός ότι πέφτει πάνω στους βάλτους από την κατεύθυνση αυτή που πηγαίνει, του αποκόπτουν την πορεία και με αυτόν τον τρόπο, έχοντας βάλει στόχο το ότι δεν υπάρχει περίπτωση να μπει μέσα στην πόλη, κατεβαίνει νοτιότερα και ουσιαστικά μπαίνει από εκεί που του λέγανε ότι δεν έπρεπε να μπει. Στην πορεία προς την κατεύθυνση όμως εκεί, θα σταθώ σε κάτι άλλο το οποίο έχει γίνει τώρα σε σχέση με την, θα σας συνδέω και την κατάσταση με το λόφο καστά σε κάποια σημεία, όπως αυτό εδώ τώρα. Οι ανακοινώσεις οι οποίες υπήρξαν και οι οποίες σε πάρα πολλά σημεία τους είναι δυσυπόστατες. Αναρωτιέται κανένας και μας λέει, σκεφτόμαστε και λέμε όλοι στον εαυτό μας, μα καλά τι μας λένε. Τι είναι αυτό που λένε ότι έχουν βρει, ή κατά την ίδια έννοια μπορεί να λένε και όλος ότι δεν έχουν βρει, ή ότι μπορεί να είναι ή ότι μπορεί να μην είναι. Παίζουμε ένα ίξις αφίξις με ένα κόμμα μετακινούμενο διαρκώς με ένα τέτοιο τρόπο που καταλαβαίνεις ότι όλη αυτή η ιστορία σε κάποια σημεία αποκτά ένα ενδιαφέρον ενός παιχνιδιού, το οποίο δεν μπορείς να πεις κατά πόσο είναι
εύσχημο, εύστοχο, παιχνιδιάρικο, εις βάρος του έθνους μας, σε όφελος και συμφέρον του έθνους μας. Γενικώς είναι αυτό το πράγμα το οποίο έχουμε τη συνήθεια να το βλέπουμε και να το αντιμετωπίζουμε και να το διαπιστώνουμε ως ένα γενικό μπάχαλο, διότι το μπάχαλο βολεύει σε κάποιες πολλές περιπτώσεις, που λέει ότι δεν ξέρουμε τελικά τι είναι αυτό το πράγμα που συμβαίνει ακριβώς και τι είναι αυτό που θα έπρεπε κανονικά να καταλήξουμε. Σε τι θα αναφερθώ? Θα αναφερθώ στο ότι χρησιμοποιήθηκε σε μία από τις ανακοινώσεις ότι τα ευρήματα που έχουν έρθει στην επιφάνεια μέσα στο λόφο Καστά μιλούν για ευρήματα που αφορούν κάποιον ιεροποιημένο. Λοιπόν, εδώ θα σας περιγράψω κάποιον που κατά μία έννοια ο ίδιος ο Αλέξανδρος ζήτησε και θέλησε να ιεροποιήσει. Και αυτός δεν είναι άλλος από το φίλο του, τον Ιφαιστίωνα. Και αυτό που θα κάνω είναι ότι θα σας περιγράψω την κηδεία του Ιφαιστίωνα, η οποία περιγράφεται στα έργα του Αριανού, του Διόδωρου, του Πλουτάρχου, του Αλέξανδρου και του Ιουστίνου. Στη Βαβυλώνα έγινε η κηδεία του Ιφαιστίωνα, την σωρό του οποίου είχε φέρει πριν λίγο ο Περδίκας, για την κατασκευή. Προσέξτε τώρα τι έχουν κάνει για την διαδικασία της ταφικής πυράς. Για την κατασκευή της ταφικής πυράς, ο Αλέξανδρος γκρέμισε τα τείχη της πόλης σε έκταση 10 σταδίων, δηλαδή περίπου 1,8 χιλιόμετρων. Διάλεξε τις ψημένες πλίνθους, εξομάλυνε το έδαφος και έφτιαξε ένα τετράγωνο κρυπίδωμα επιφάνειας ενός τετραγωνικού πλέθρου, δηλαδή περίπου 874 τετραγωνικά μέτρα. Πάνω του κατασκεύασε 30 θαλάμους και έστρωσε την οροφή τους με κορμούς φινίκων, ώστε η όλη κατασκευή να είναι τετράγωνη. Η εξωτερική διακόσμηση αποτελούνταν από 7 επάλληλα διαζώματα. Το διάζωμα της βάσης αποτελούσαν 240 χρυσές πλώρες πεντήρων, που στις εποτίδες τους, τα δύο δοκάρια εκατέρωθεν της πλώρης από όπου κρεμούσαν τις άγκυρες, είχαν από ένα άγαλμα τοξότη ύψους 4 πύχιων, δηλαδή 1,80. Με το ένα πόδι γονατισμένο σε θέση βολής, ενώ στο κατάστρωμα υπήρχαν ανδριάνδες ενόπλων ύψους 5 πύχιων, δηλαδή περίπου 2,20 μέτρα. Τα διάκαινα ανάμεσα στους πλωτήρες, στις πλώρες, συμπλήρωναν μάλινες φινικίδες, κόκκινες σημαίες που σηματοδοτούσαν την έναρξη ναυμαχίας. Στο δεύτερο επίπεδο είχε τοποθετήσει δάδες ύψους 15 πύχιων, περίπου δηλαδή 6,60 μέτρων. Στην λαβή τους είχαν χρυσά στεφάνια, στο σημείο της καύσης είχαν αετούς που κοιτούσαν προς τα κάτω με ανοιχτά τα φτερά τους και στις βάσεις τους είχαν δράκοντες που κοιτούσαν τους αετούς. Στο τρίτο επίπεδο υπήρχαν παραστάσεις κυνηγιού κάθε είδους ζώων. Στο τέταρτο επίπεδο υπήρχε χρυσή παράσταση κενταυρομαχίας και το πέμπτο διάζωμα είχε χρυσές παραστάσεις λεόντων και ταύρων εναλλάξ. Το έκτο διάζωμα είχε παραστάσεις μακεδονικών περσικών όπλων που συμβόλιζαν την νίκη των Μακεδόνων επί των Βαρβάρων. Στο ανώτατο διάζωμα υπήρχαν κούφια αγάλματα σιρήνων, όπου από αθέατες μυρολογίστρες έψελναν τον επικίδιο θρήνο στον νεκρό. Κάτι αντίστοιχο δηλαδή με αυτό που σας περιέγραφα πριν για το δέντρο που μιλάει. Ε,
Το συνολικό ύψος της νεκρικής πυράς ξεπερνούσε τους 130 πύχης, δηλαδή ξεπερνούσε και έφτανε τα 57,66 μέτρα. Αξιωματούχοι, στρατιώτες, πρέσβεις και ντόπιοι συναγωνιζόντουσαν σε προσφορές και όλες οι επικίδιες τελετές ήταν μεγαλειώδεις. Λέγεται ότι οι συνολικές, δημόσιες και ιδιωτικές δαπάνες για την κηδεία του ηφαιστείωνα ήταν κολοσιαίες. Κατά τον Αριανό, οι νεκρικές τελετές προς τιμή του ηφαιστείωνα είχαν κόστος 10.000 τάλαντα. Κατά τον Πλούταρχο, ο Αλέξανδρος δεν είχε σκοπό να ξεπεράσει το ποσό των 10.000 ταλάντων, αλλά ήθελε η κομψότητα και η ομορφιά του μνημείου να το κάνουν να δείχνει ακριβότερο. Κατά τον Ιουστίνο, κόστησαν 12.000 τάλαντα, ενώ κατά τον Διόδωρο τα ξεπέρασαν. Οι τελετές έκλεισαν με γυμνικούς και μουσικούς αγώνες, τους λαμπρότερους που είχε διοργανώσει ως τότε ο Αλέξανδρος. Πήραν μέρος 3.000 διαγωνιζόμενοι, που λίγο αργότερο όμως η μοίρα θα το έφερνε να διαγωνιστούν και στη δική του κηδεία. Το γενικό πένθος για τον ηφαιστείωνα συνεχιζόταν, αλλά δεν ανέστηλε ούτε στο ελάχιστο τις δραστηριότητες του Αλεξάνδρου. Κανείς από τους συγγραφείς δεν δίνει αναλυτικά γεγονότα με σειρά στην Βαβυλώνα και γι' αυτό δεν γνωρίζουμε ποια είναι αυτά που προηγήθηκαν και ποια είναι αυτά που ακολούθησαν την κηδεία του ηφαιστείωνα. Η αλήθεια είναι πάντως ότι ο ίδιος ο Αλέξανδρος είχε ζητήσει από Μαντίο να του απαντήσουν κατά πόσο του δίναν την άδεια να τον ηρωποιήσουν τον ηφαιστείωνα ή να τον θεοποιήσουν μερικώς. Αυτό λοιπόν εδώ έρχεται σε σύμπλευση με αυτό το οποίο ακούσαμε στις ανακοινώσεις, ότι μιλάμε για την ταφή ενός ηρωποιημένου προσώπου. Και βέβαια το αστείο είναι και το άλλο, ότι μέχρι τώρα δεν έχουμε ακούσει από επίσημα χείλη τελικά αυτός ο σκελετός ο οποίος έχει βρεθεί μέσα στην ανασκαφή της Αμφίπολης, αν αφορά γυναίκα ή αν αφορά άντρα. Ενώ ο ηρωποιημένος όσον αφορά από τους ίδιους αυτούς που ανακοινώνουν τα πράγματα αυτά, δεν μπορεί να είναι παρά μόνο άντρας. Πώς συνδέονται και πώς συνάδουν τώρα αυτά τα δύο αντίθετα ως άποψη, δεν ξέρουμε, αλλά είναι ηρωποιημένο πρόσωπο, είναι απορίας άξιον. Η ουσία είναι ότι υπήρχαν πάρα πολλές αντιθέσεις και αντιπάθειες ανάμεσα στους Μακεδόνες αριστοκράτες και στους αξιωματούχους της Αιγύπτου, και γι' αυτό το λόγο ο χρησμός από το μαντίο του Άμωνα ήταν κατά κάποιο τρόπο αρνητικός. Και δεν του δώσανε ακριβώς την άδεια αυτή, του δώσανε μία απάντηση η οποία θα ήταν σε ένα πνεύμα ασαφές, και με αυτόν τον τρόπο, επειδή είχε προηγούμενα ο ηφαιστείωνας με τους Αιγυπτίους, ήταν σαν να τον τιμωρούσαν οι μάντης ιερείς Αιγύπτιοι, έστω και με τα θάνατον, σε αυτό που είχε ζητήσει ο Αλέξανδρος για λογαριασμό του. Και έτσι το μόνο πράγμα που έμενε ήταν ότι ο Κλεομένης τελικά επιφορτίστηκε με
ένα δύσκολο έργο προκειμένου να κερδίσει την αμνηστία για ό,τι είχε κάνει ο ίδιος, έπρεπε να κατασκευάσει τη μνήμη του ηφαιστείωνα δύο μνημεία απαράμπιλα σε μέγεθος και σε πολυτέλεια. Το ένα το έκανε στην Αλεξάνδρεια και το άλλο στο νησάκι του Φάρου, εκεί που ήταν να χτιστεί ένα από τα θαύματα του αρχαίου κόσμου, ο Φάρος της Αλεξάνδρειας. Έχουμε πει την προηγούμενη φορά για το τι ακριβώς συνέβη και πώς είδαμε ότι ο Μέγας Αλέξανδρος έζησε τις τελευταίες μέρες της ζωής του. Για λόγους αντίστοιχους, μια και συζητάμε και λέμε ότι τα δύο πιθανά πρόσωπα τα οποία ενδεχομένως να βρίσκονται ως πιθανότεροι ένικοι της ανασκαφής στο Λόφο Καστά είναι ή ο ηφαιστείωνας ή ο ίδιος ο Μέγας Αλέξανδρος. Η προσωπική μου γνώμη είναι ότι είναι ο Μέγας Αλέξανδρος, αλλά αυτό δεν αφορά κανέναν. Απλώς μια προσωπική γνώμη εκφράζω. Για αυτόν τον λόγο όμως, έτσι για να μπούμε μέσα σε μια διαδικασία σκέψης περί του τι είναι αυτό που μπορεί να συνδέεται με μια ταφή του Μεγάλου Αλεξάνδρου, θα σας πω ξανά, όπως και είχα κάνει και την προηγούμενη φορά, την περιγραφή της νεκρικής άμαξας που έφερε επάνω το σώμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ο Διόδωρος ο Σικελιώτης λοιπόν δίνει μια λεπτομερή περιγραφή της άμαξας άρματος που μεταφέρει το σκήνομα του Μεγάλου Αλεξάνδρου και λέει ότι για την κατασκευή της χρειάστηκαν σχεδόν 2 χρόνια και δαπανήθηκαν πολλά τάλαντα. Πρώτα κατασκευάστηκε ένα φέρετρο από σφυρίλατο χρυσό και το μέρος γύρω από το σώμα το γέμισαν με αρώματα που έδιναν ευωδία και το διατηρούσαν άφθαρτο. Επάνω στο φέρετρο ήταν απλωμένη μια χρυσοπίκυλτη πορφυρή στολή και τα όπλα του νεκρού. Στο επάνω μέρος της άμαξας κατασκεύασαν ένα χρυσό θόλο που είχε πλάτος 8 πύχης και μήκος 12, σκεπασμένο με πετάλια από πολύτιμους λίθους. Κάτω από την οροφή και καθόλου το μήκος του έργου υπήρχε ένας θρυγκός χρυσός σε σχήμα τετραγώνου με ανάγλυφες πρωτομές τραγελάφων από τις οποίες κρέμονταν χρυσή κρίκη διπάλαμη στους οποίους ήταν κρεμασμένη μία πομπική γυρλάντα διακοσμημένη με λαμπερά χρώματα. Στις άκρες υπήρχαν θύσανοι δικτυωτοί από τους οποίους κρέμονταν καμπάνες που έκαναν αισθητή τη διέλευση της άμαξας από μεγάλη απόσταση. Σε κάθε γωνία του θόλου, κάθε πλευρά ήταν με ένα χρυσό άγαλμα της νίκης της τροπεοφόρου. Η κυονοστοιχεία που στήριζε αυτό τον θόλο ήταν χρυσή, με ιωνικά κυονόκρανα και μέσα στην κυονοστοιχεία υπήρχε ένα χρυσό δείκτη που η πλοκή του είχε πάχος ενός δακτύλου και έφερε 4 μεγάλες ζωφόρους, πίνακες, που ενώνονταν στις άκρες, καθένας ίσως στο μήκος, με την αντίστοιχη πλευρά της κυονοστοιχίας. Ο πρώτος πίνακας παρίστανε ένα πολεμικό άρμα με επάνω του τον Αλέξανδρο, κρατώντας ένα σκύπτρο λαμπρό. Γύρω του ήταν οπλισμένοι ακόλουθοι, μία ομάδα Μακεδόνων και μία άλλη Πέρσων μιλοφόρων και μπροστά από αυτούς Μακεδόνες στρατιώτες. Ο δεύτερος πίνακας έδειχνε ελέφαντες με πολεμική εξάρτηση, με Ινδούς αναβάτες, ακολουθούμενους επίσης από στρατιώτες. Ο τρίτος πίνακας έδειχνε ακολουθούμενους επίσης από στρατιώτες. Ύλες υπηκού σε σχηματισμό μάχης και ο τέταρτος πλοία έτοιμα για ναυμαχία. Την είσοδο πλαισίωναν 2 ολόχρυσα λιοντάρια. Σε κάθε κύωνα
μία χρυσή άκανθα πλέκονταν από την βάση του ως την κορφή. Με την κάμαρα της εισόδου, από την κάμαρα της εισόδου κρέμονταν μία πορφυρή σημαία με ένα μεγάλο χρυσό στεφάνι ελιάς που φαίνονταν να αστράφτει από μεγάλη απόσταση. Η άμαξα είχε δύο άξονες και η τροχή ήταν περσικού τύπου με επίχρυσες πλήμνες και ακτίνες. Στο μέσον του μήκους των αξώνων υπήρχε κατάλληλη στήριξη, ανάρτηση δηλαδή, ούτως ώστε ο θάλαμος να μένει ασάλαυτος στα τραντάγματα από ανομαλίες του δρόμου. Η άμαξα είχε 4 τιμόνια και σε κάθε τιμόνι ήταν ζεμένες 4 σειρές από 4 ημιώνους, ώστε ο συνολικός αριθμός των ημιώνων έφτανε τους 64. Κάθε ημίωνος ήταν στεφανωμένος με χρυσό στεφάνι και από το σαγόνι του κρέμονταν χρυσό κουδούνι και από τον τράχυλο είχε λιθοκόλλητη λεμαριά. Συγγνώμη. Αυτή η άμαξα άρμα που έφερε το σώμα του μεγάλου Αλεξάνδρου επάνω συνοδευόταν από πλήθος τεχνητών, οδοποιών και στρατιωτών. Με αυτή την πομπή δηλαδή έγινε αυτή η μεταφορά του σώματος του μεγάλου Αλεξάνδρου. Είναι γνωστή η άποψη ότι την αρχή κάθε μύθου θεμελιώνει ένα υπαρκτό ηρωικό πρόσωπο που ή μη θεοποιείται ή θεοποιείται. Και αν γενικά για την άποψη αυτή υπάρχουν μόνο ενδείξεις, σε μία τουλάχιστον περίπτωση αυτή ισχύει πλήρως. Γιατί ο Αλέξανδρος, ο υιός του Φιλίππου, ιστορικό πρόσωπο τεράστιας και μοναδικής ακτινοβολίας, διορατικός βασιλεύς, και μεγαλοφυής στρατηγός, αγαπήθηκε από πολλούς λαούς, ηρωποιήθηκε ή θεοποιήθηκε και ενσωματώθηκε στις παραδόσεις και στους μύθους τους. Η ιστορία του έδωσε τον τίτλο του Μεγάλου. Τίτλος όχι και τόσο σπουδαίος αν σκεφτεί κανείς ότι τον ίδιο έδωσε και στον Θεοδόσιο που μεγαλούργησε με τους διωγμούς κατά των Ελλήνων. Οι λαοί όμως από όπου πέρασε τον τίμησαν πολύ περισσότερο, μυθοποιώντας τον, με τον θαυμασμό και με το δέος που έδειξαν προς το πρόσωπό του. Οι κάτοικοι της Σίουα αφηγούνται τις παραδόσεις τους και λένε πως εκεί στο δικό τους τόπο είναι θαμμένος αυτός ο μεγάλος βασιλιάς. Και το βλέπει κανείς εάν βρεθεί εκεί στα μάτια των παιδιών της Όασης που λάμπουν από αυτόν τον θαυμασμό και το δέος όταν προφέρουν το θρηλυκό όνομα Ισκαντάρ Ελ Ακμπάρ, Αλέξανδρος ο Μέγιστος, όχι όπως το λέμε εμείς ο Μέγας, αλλά ο Μέγιστος. Και δεν πρέπει να περάσει απαρατήρητο το ότι η μέγιστη αυτή τιμή που του δίνεται από ανθρώπους χωρίς ιστορική παιδεία αλλά με ιστορικές μνήμες που κατοικούν στον ίδιο αυτό τόπο που βρίσκονται οι ίδιοι και ζουν, κατά μία εκδοχή ότι βρίσκεται εκεί ο πραγματικός τάφος, όπως ο ίδιος ο Αλέξανδρος είχε επιθυμήσει. Θα ήταν δε τουλάχιστον περίεργο μία τέτοια επιθυμία για έναν τόσο σημαντικό άνδρα και με μία τόσο πολύ ισχυρή προσωπικότητα και με έντονα διαδιδόμενη την φήμη της θείας καταγωγής του να μην εκπληρωθεί, αλλά αντίθετα να αγνοηθεί από εταίρους και επιγόνους. Στην προκειμένη περίπτωση όμως, αυτό το πράγμα που έχουμε να δούμε είναι ότι πίσω από τους εταίρους συστρατιώτες του και τους επιγόνους του υπάρχει η μητέρα του, η οποία είναι η βασίλισσα του μακεδονικού έθνους και είναι η ίδια η αίρια, η ίδια είναι αυτή που τον έχει μεγαλώσει και τον έχει τροφοδοτήσει με το πνεύμα αυτό που ανέπτυξε. Δεν πρέπει να το αγνοούμε αυτό.
και θα δούμε ότι ενδεχομένως έχει πολύ πολύ βάσιμο ρόλο αυτός ο ρόλος που έμελε να φέρει τα πράγματα αυτή τη στιγμή, να αναζητούμε στοιχεία τα οποία μας δείχνουν με τον ένα ή με τον άλλον τρόπο τις υπογραμμισμένες εμφανίσεις στοιχείων που άλλοτε φαίνονται, άλλοτε αποκαλύπτονται, άλλοτε ξεφεύγουν, ενώ δεν θα θέλαν να φαίνονται μέσα στην ανασκαφή του Λόφου Καστά, όπως είναι το Α του Μεγάλου Αλεξάνδρου, το οποίο είναι γνωστό ότι είναι έτσι ως τέτοιο, όπως έχει φανεί και σε κάποιες φωτογραφίες, όπως είναι σε κάποια τετράδραγμα αλεξανδρινά που εμφανίζεται επίσης. Και πολλά έχουμε να αναρωτιόμαστε ακόμα. Ό,τι και να έχει συμβεί, πάντως οι πληροφορίες που έχουμε έως σήμερα από τις πηγές που έχουν διασωθεί είναι ότι η σωρός του Αλεξάνδρου, αφού παρέμενε για 2 χρόνια στη Μέμφυδα, ετάφησε μαυσολείο στην Αλεξάνδρεια. Οι πληροφορίες αυτές δίνονται από τον Στράβωνα, τον Διόδωρο, τον Παυσανία, τον Αριανό, τον Πλούταρχο, τον Κούρτιους Ρούφους, τον Δίον Ακάσιο, τον Ελιανό, τον Ψευδοκαλισθένη. Κανένα σύγχρονο του Αλεξάνδρου, αλλά με μία χρονική απόσταση από αυτόν 300 έως 600 χρόνια περίπου. Τα έργα των συγχρόνων του, Αριστοβούλου, Πτολεμαίου Λάγου, Καλισθένους και Κλητάρχου, δυστυχώς δεν έχουν διασωθεί. Αν και οι περισσότεροι από τους συγγραφείς των διασωθέντων θεωρούνται αξιόπιστοι, η μη δυνατότητα άμεσου ελέγχου από αυτούς λόγω χρονικής απόστασης των γεγονότων και η πληροφόρηση από πιθανές πηγές αλλοιωμένες από σκοπιμότητες απόκρυψης, είτε για την ασφάλεια του τάφου, είτε για λόγους πολιτικούς ή και άλλους, δεν αποκλίνουν το ενδεχόμενο της ύπαρξης αυτού του τάφου κάπου που να μην είναι εκεί που ισχυρίζονται. Δηλαδή, δεν αποκλείεται η ύπαρξη αυτού του τάφου να είναι στην Αμφίπολη. Έτσι, κατά καιρούς, έχουν αναφερθεί ότι ο τάφος ήταν στο Μαργελάν της Κεντρικής Ασίας ή στη Σιδώνα, όπου βρέθηκε η περίτεχνη μαρμάρινη σαρκοφάγος που βρίσκεται ως γνωστόν σήμερα στην Κωνσταντινούπολη, και βέβαια και η όαση της Σίουα, για την οποία γίνεται αρκετά συχνά λόγος με επαναφορές με αφορμή την ανασκαφή που ξεκίνησε εκεί και η οποία ουσιαστικά ποτέ δεν ολοκληρώθηκε, διότι το ελληνικό κράτος είναι δαιμόνιο και φρόντισε να ανακόψει την πορεία της. Να δούμε τι θα βγει στην ανασκαφή της Αμφίπολης. Με μεγάλο ενδιαφέρον το παρακολουθούμε όλοι μας και το ξέρουμε πάρα πολύ καλά. Και αυτοί που θέλουν να βγει και αυτοί που δεν θέλουν να βγει. Όλοι μας έχουμε το ίδιο αίρισμα, το μεγάλο ενδιαφέρον. Μπορεί να είναι αλλού προσανατολισμένο, αλλά η ουσία είναι ότι η ιστορία έχει ανακοινηθεί, έχει ξυπνήσει την ιστορικότητα και το ενδιαφέρον για αυτήν μέσα σε όλο τον κόσμο, όχι μόνο στους Έλληνες. Στραμμένα είναι, για να μην ομφαλοσκοπούμε, και τα μάτια όλων των ξένων αρχαιολόγων ή μη, και αυτό δεν θα πρέπει να τους διαφεύγει, διότι μπορεί να γίνει ένα πολύ ωραίο παγιδευτικό σημείο για αυτούς που δεν θέλουν να λένε την αλήθεια. Και να προχωρήσουμε όμως για να δούμε τα ιστορικά γεγονότα που έχουμε. Ότι ο Αλέξανδρος πέθανε στη Βαβυλώνα τον Ιούνιο του 323 π.Χ. Μετά από κάποιον ημερών αρρώστια, όπως αναφέρει ο Διόδωρος, ή κατά άλλους από κάποιο δηλητήριο, όπως αναφέρει ο Αριανός. Η συνέλευση των εταίρων και των σωματοφυλάκων, που συνεδρίασε αμέσως μετά υπό τον Περδίκα, ανέθεσε στον Αριδαίο την κατασκευή αρμάμαξας για την μεταφορά της σωρού στο ιερό του Άμμονος στην Αίγυπτο. Αυτά κατά τον Διόδωρο. Πράγματι,
Μετά από μια μακρά προετοιμασία, η χρυσοπίκλητη αρμάμαξα με το ταγυριχευμένο σώμα του βασιλιά ξεκίνησε με λαμπρή τιμητική συνοδεία για την Αίγυπτο. Ο Ηλιανός αναφέρει ότι ο Μάντης Αρίστανδρος από την Τελμισό προφήτευσε ότι η χώρα ταφής του Αλεξάνδρου θα αποκτούσε μεγάλη δύναμη και ευημερία. Αυτό ας το κρατήσουμε, διότι πολλά μπορεί να σημαίνει για το πώς μπορεί να πεζόντουσαν και ποιοι μπορεί να θέλαν να έχουν το σώμα του μεγάλου Αλεξάνδρου στην κατοχή τους ή ακόμα και όταν δεν το είχαν να θέλουν να προβάλλουν ότι το έχουν με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο. Αναφέρει επίσης ότι ο Πτολεμαίος, φοβούμενος ότι λόγω της προφητείας κάποιοι των εταίρων θα προσπαθούσαν να την οικειοποιηθούν, έκλεψε τη σωρό ξεγελώντας τον Περδίκα και εκστράτευσε για να την αποσπάσει και την μετέφερε μυστικά στην Αίγυπτο. Εκεί αποφάσισε προς το παρόν, κατά το Διόδωρο, να μην ενταφιάσει τη σωρό στο ιερό του Άμμονος όπως ήταν προαποφασισμένο από τη συνέλευση, αλλά σε λαμπρό μαυσολείο κοντά στο κέντρο της Αλεξανδρίας. Δηλαδή βλέπουμε ότι όσοι και να θέλουν να λένε αυτή τη στιγμή πως δεν μπορεί να είναι αλλού παρά να είναι εκεί που έχει ζητήσει ο ίδιος ο Μέγας Αλέξανδρος, ότι απλώς έχοντας εξασφαλισμένο το ότι δεν πρόκειται να αντιμετωπίσουν την οργή του όχι ζώντος πλέον Αλεξάνδρου, δεν διστάζουν να περιάγουν και να φέρουν κατά το προσωπικό δοκούν το σώμα του οπουδήποτε θα μπορούσε ο καθένας ανάλογα με το ποιος το είχε στα χέρια του. Μέχρι την αποπεράτωση της κατασκευής του μαυσολίου η σωρός φυλάσσεται στην Μέμφυδα. Αυτά μας τα λέει ο Παυσανίας. Όπως αναφέρεται και σε επιγραφή από παριανό μάρμαρο που βρέθηκε εκεί, επιάρχοντος αρχίπου, Αλέξανδρος τίθεται εν Μέμφη και Περδίκα στρατεύει κατά της Αιγύπτου όπου αποθνίσκει. Η ταφή του Αλεξάνδρου στην Αλεξάνδρεια εξεπλήρωσε τον χρησμό κατά τον Καλλισθένη και είχε λάβει ότι την θεμελίωνε οικήσεις αυτήν και θανών και μη θανών. Τάφων γαρ έξις αυτήν ειν κτίζεις πόλην. Το μαυσολείο κατασκευάστηκε από πολύτιμα μάρμαρα, είδε σαρκοφάγος, ήταν ολόχρηση με ανάγλυφο το όνομα του Αλεξάνδρου. Γύρω του υπήρχαν τάφοι, λίγο πλούσιοι, από πορφυρίτη λίθο που ανήκαν στους 7 Πτολεμαίους βασιλείς. Ο τάφος βρισκόταν εντός της βασιλικής νεκρόπολης και λόγω αυτού ονομάζονταν Σώμα κατά τον Αριανό, τον Στράβωνα και τον Δίωνα τον Κάσιο. Το Σώμα ήταν μέρος της αριστοκρατικής συνοικίας Βρούχιων, όπου επίσης βρισκόταν τα Ανάκτορα, η γνωστή βιβλιοθήκη και το μουσείο. Το σημείο αυτό πρέπει να βρίσκεται στο κέντρο της σημερινής πόλης και ειδικότερα σε ένα χαμηλό ύψωμα ονόματι Κομ ελ Δεμάς, που στα αραβικά σημαίνει ύψωμα των σωμάτων. Η λέξη είναι ελληνικής προέλευσης αφού Δέμας σημαίνει σώμα. Υπάρχουν πολλές αναφορές επισκέψεων Ρωμαίων αυτοκρατόρων στον τάφο που ενισχύουν συντριπτικά την άποψη της ύπαρξής του στην Αλεξάνδρεια. Για την επίσκεψη του Ιουλίου Κέσαρος ο Λυκιανός γράφει ότι «Κατήλθεν εις το άνδρον ένδακητε ο του Πελαίου Φιλίππου Μανιώδης γόνος και ευτυχής στρατιλάτης». Ο Οκταβιανός που επίσης επισκέφτηκε τον τάφο θέλοντας να πάρει δύναμη ακούμπησε την σωρό με αποτέλεσμα να σπάσει ένα κομμάτι της μύτης. Ο ημιπαράφρον Καλλιγούλας αφαίρεσε τον θώρακα του νεκρού και ο Σεπτίμος Σεβίρος σφράγισε τον τάφο κλείνοντας μέσα σε αυτόν και πλήθος ιερών βιβλίων από τους Αιγυπτιακούς ναούς για να μην χρησιμοποιούνται σε προφητείες και μαγείες. Τέλος, ο Καρακάλας, που διέδιδε πως ήταν μετεσάρκωση του Αλεξάνδρου, απέθεσε στην σωρό την χλαμίδα του, τα δαχτυλίδια του και άλλα πολύτιμα κοσμήματα σαν σπονδί στο νεκρό. Αυτά κατά τον Δίωνα τον Κάσιο.
Στη σημερινή Αλεξάνδρεια με τη μεγάλη ανοικοδόμηση δεν μπορεί βέβαια κανένας να διακρίνει που είναι το ύψωμα του σώματος. Εικάζεται όμως ότι η οδός Ναμπι Ντάνιελ ακολουθεί την αρχαία οδό των σωμάτων και ότι στο ψηλότερο σημείο της είναι το εν λόγω ύψωμα. Εκεί βρίσκεται το τζαμί Ναμπι Ντάνιελ που λέγεται ότι είχε χτιστεί στο χώρο του μαυσολείου. Κοντά του βρέθηκε και ένα άγαλμα του Ηρακλή που όπως πίστευαν οι Μακεδόνες βασιλείς ήταν ιδρυτής της δυναστείας τους των Ηρακλειδών. Ο Λέων ο Αφρικανός το 1517 στο έργο του «Περιγραφή της Αφρικής» αναφέρει το μνημείο σαν τάφο του Αλεξάνδρου το οποίο οι μουσουλμάνοι θεωρούσαν προφήτη. Το ίδιο και ο Μωρέτη στο Μέγα Λεξικό Ιστορικό όπου δίνει και το τουρκικό όνομα του τζαμιού Σκεντέρ, που θα πει Αλέξανδρος. Από τότε δεν έχουμε άλλη μαρτυρία για την ύπαρξη του τάφου, εκτός από αυτήν του Αμβρουσίου Σκυλίτση, μέλος της ελληνικής παροικίας και του συνεργάτη του ρωσικού προξενείου, που κατέβηκε το 1850 στα υπόγεια του τζαμιού και από τις χαραμάδες μιας κλειστής σιδερένιας πόρτας μπόρεσε να διακρίνει μια γυάλινη σαρκοφάγο με ένα ταριχευμένο ανθρώπινο σώμα με πλούσια ενδύματα. Για τα παραπάνω, ο Σκυλίτσης υπέβαλε έκθεση στο ρωσικό προξενείο και στο Πατριαρχείο, αλλά από τότε καμία έρευνα δεν έγινε γνωστή και καμία πληροφορία δεν υπάρχει. Είδαμε μέχρι τώρα ότι οι πληροφορίες που θέλουν τον τάφο του Αλεξάνδρου στην Αλεξάνδρεια είναι πολλές, πιστικές κατά άλλους και αρκετά σαφείς, παρόλα αυτά όχι πιστικές κατά πολλούς άλλους. Η ουσία είναι ότι σήμερα με τα δεδομένα τα οποία τρέχουν καθημερινά μετά την ανακάλυψη και την αρχιζόμενη ανασκαφή στο Λόφο Καστά, έχουμε καινούργια δεδομένα, οπότε έχουμε να κατατίθενται και καινούργιες απόψεις τις οποίες αναμένουμε να τις δούμε με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Έτσι ή αλλιώς η μελέτη της μυστηριακής αυτής πλευράς της μεγάλης προσωπικότητας, η γοητεία του μύθου αλλά και η υπεποίθηση για την συχνά κρυμμένη αλήθεια σε αυτόν οδηγούν αρκετούς ερευνητές, επιστήμονες ή ερασιτέχνες είτε να φτάνουν στην όαση της Σίουα είτε να ακολουθούν οποιαδήποτε πορεία θα μπορούσε να έχει αναφερθεί δεδομένου του ότι είναι γνωστό ότι υπήρξαν και κάποιες ταφές οι οποίες ήταν καθαρά παραπλανητικές. Δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι συζητάνε για το ότι κάποια στιγμή σκέφτηκαν να φτιάξουν σε 7 διαφορετικά σημεία τάφους από όπου θα έλεγαν ότι εκεί βρίσκεται ο Μέγας Αλέξανδρος για να μπορέσουν ακριβώς να θολώσουν τα νερά και να μην μπορεί να τον βρει κανείς, διασφαλίζοντας έτσι την ησυχία του μνήματός του. Ο θάνατος του Αλεξάνδρου, όποια και αν ήταν η αιτία του, είτε ασθένειο είτε δηλητήριο, ήταν ξαφνικός. Είχε όμως ρητά εκφράσει την επιθυμία του να ταφεί στην Όαση, όπου υπήρχε η ιερό του Άμωνος Διός, βαθιά στη Λιβική έρημο, 300 χιλιόμετρα νότια της Μάστρα Ματρούχ. Το ιερό βρισκόταν σε απόσταση πορείας μίας μέρας από τις καλούμενες Άμωνος πόλης και αναφέρεται ότι ιδρύθηκε από τον Δαναό. Η όαση που ήταν κατάφυτη από κάθε είδους δέντρα, ακόμα και καρποφόρα, κατοικούνταν από πολλές και διάφορες φυλές όπως Αιθίωπες, Λιβύους, Νομάδες και Νασάμονες. Κοντά στο ιερό ανάβλιζε πηγή η ονομαζόμενη Ηλίου Κρίνη. Το νερό της πηγής ήταν θερμό την αυγή αλλά εψύχετο κατά την πάροδο της ημέρας. Το δε μεσημέρι με την μεγαλύτερη ζέστη αποκτούσε και την μεγαλύτερη ψυχρότητα και ακολούθως θερμενόταν προοδευτικά μέχρι την αυγή. Εκεί λειτουργούσε το μαντίο του Άμωνος Διός. Το μαντίο ήταν γνωστό στους Έλληνες πριν από την εποχή του Αλεξάνδρου. Αναφέρεται ότι το είχαν επισκεφτεί ο Ηρακλής και ο Περσέας. Ο Πίνδαρος έχει γράψει σχετικό ύμνο και ο Αριστοφάνης της Όρνηθες το θεωρεί εξίσου σπουδαίο με τα αντίστοιχα των Δελφών και της Δοδόνης. Οι χρησμοί δίδονταν με νεύματα από το ξώανο του Άμωνος Διός, το οποίο ήταν περιβεβλημένο με σμαράγδια και άλλους πολύτιμους λίθους, και το οποίο περιέφεραν 80 ιερείς με τη συνοδεία χοροδίας Παρθένων κατά το Διόδωρο.
Ο Αλέξανδρος επισκέφτηκε το μαντίο το 331 π.Χ. σταλμένος από τη μητέρα του και ιέρια των Καβυρίων, Ολυμπιάδα. Αυτά μας τα μαρτυρεί ο Πλούταρχος και ο Ερατοσθένης. Αφού ακολούθησε λοιπόν παράλια την πορεία μέχρι το Πρετόνιο, διέσχισε την έρημο και με τη βοήθεια αθεόσταλτων κοράκων κατά το Διόδωρο ή κατά άλλους δύο φιδιών κατά τον Αριανό, που του έδειχναν τον δρόμο. Βοηθήθηκε δε για την αντιμετώπιση του φοβερού καύσωνα της ερήμου από επίσης θεόσταλτη τετραήμερη βροχή. Εκεί ο πρεσβύτερος των ιερέων τον προσφόρινσε «Χαίρε ο Πέ» και αυτήν παρά του Θεού έχε την πρόσρηση. Ο δε Αλέξανδρος απήντησε «Δέχομαι, Πάτερ, και το λοιπόν και κλείσω με σως». Ακολούθως, αφού πήρε το χρησμό ότι θα κατακτήσει όλη τη γη και ότι θα παραμείνει αείτητος για πάντα, σε ερώτησή του αν τιμωρήθηκαν όλοι οι δολοφόνοι του πατέρα του, πήρε την επιβεβαιωτική της θείας καταγωγής του απάντηση ότι δεν υπάρχει θνητός που να μπορεί να βλάψει αυτόν που τον γέννησε και ότι ναι, οι δολοφόνοι του Φιλίππου τιμωρήθηκαν όλοι. Αυτά μας τα λέει ο Διόδωρος. Βλέπουμε λοιπόν ότι πέρα από τις αποκαλύψεις της Ολυμπιάδος, όπως λέει ο Ερατοσθένης, πως πατέρας του είναι ο Άμον Ζεύς. Η επιβεβαίωση του ιερέα δημιουργεί δεσμούς του Αλεξάνδρου με το ιερό του πατρός του και είναι φυσική η έντονη και μοναδική επιθυμία του να ταφεί εκεί, όπως μας μαρτυρεί και ο Κούρτιους Ρούφους. Η δε επιθυμία του αυτή, όπως είδαμε με την απόφαση της συνέλευσης των εταίρων, ποτέ δεν αμφισβητήθηκε. Είναι δε περίεργο πως ο Πτολεμαίος, γνωρίζοντας ασφαλώς όλα αυτά, αφού ήταν αυτός που συνόδευε τον Αλέξανδρο στην επίσκεψή του στο ιερό, θα τολμούσε μία τέτοια ιερόσιλη πράξη, αρνούμενος την σαφή επιθυμία ενός Υιού Θεού και κινδυνεύοντας έτσι να προκαλέσει και τη μήνη αυτού του Θεού, όταν μάλιστα δεν υπήρχε αντίθετο για αυτήν πολιτικό κίνητρο, αφού έτσι ή αλλιώς το ιερό του Άμωνος Διός ήταν στην Αίγυπτο. Όπως λέει, είδαμε παραπάνω, ο Διόδωρος ρητά αναφέρει, έχοντας προφανώς υπόψη τις σχετικές πληροφορίες των ιστορικών πηγών του, το προσωρινό της ταφής της Σωρού στο μαυσολείο της Αλεξανδρίας και την πρόθεση του Πτολεμαίου η τελική ταφή να γίνει στο ιερό του Άμωνος Διός. Έχουμε στοιχείο λοιπόν όπου υπήρξε αυτή η πρόθεση και μετά την ταφή στην Αλεξάνδρεια, αλλά δεν έχουμε μέχρι στιγμής το ανάλογο στοιχείο ότι αυτή πραγματοποιήθηκε. Στη δυτική πλευρά της όασης Σίουα, πολύ κοντά στον οικισμό Bilad al-Rum, υπάρχουν τα ερείπια ενός κτίσματος γνωστού από τους περιηγητές του περασμένου αιώνα ως δωρικός ναός. Είναι ένα στενό μακροπέτρινο οικοδόμημα με τρεις αίθουσες συνολικού μήκους 20 μέτρων, από το οποίο σώζονται μόνο οι τείχοι και αυτοί ως ένα ύψος των 2,5 μέτρων. Οι ντόπιοι ονομάζουν το σημείο Kas Rum ή Day Room. Είναι γνωστό ότι η λέξη Room στα αραβικά σήμαινε αρχικά τους Ρωμαίους, αλλά στην ευρεία της διάδοση έτσι ονόμαζαν και ονομάζονταν οι Έλληνες. Για αυτό και το μνημείο κατά την αρχαιολόγο κυρία Σουβαλτζή, που διενήργησε τις ανασκαφές εκεί τον Φεβρουάριο του 1992, έκανε ανακοίνωση στο Πανεπιστήμιο του Καΐρου ότι πρόκειται για τριθάλαμο μακεδονικό τάφο. Τα κύρια ευρήματα που την οδήγησαν σε αυτό το συμπέρασμα ήταν μια μαρμάρινη λεοντοκεφαλή, κεραμικά της εποχής του Αλεξάνδρου και ένα ανάγλυφο με τον ήλιο των Αιγών, σύμβολο των Μακεδόνων βασιλέων. Εμείς έτσι ή αλλιώς θα περιμένουμε να ολοκληρωθεί η έρευνα και να δούμε και τι θα πούν στις ανακοινώσεις τους σε σχέση με τα αποδεικτικά ευρήματα που έχουν να κάνουν πλέον με τον λόφο Καστά στην Αμφίπολη. Και θα είμαστε πάντοτε επιφυλακτικοί και θα περιμένουμε να δούμε πώς θα πάνε τα πράγματα. Μπορούμε να έχουμε σκέψεις που να φέρουν τον τάφο του Μεγάλου Αλεξάνδρου στην Αμφίπολη και μπορούμε να περιμένουμε τις σκέψεις όλων αυτών που θα έχουν να αντικρούσουν αυτές τις δικές μας σκέψεις και να μας δώσουν τη δική τους απάντηση. Στην προκειμένη περίπτωση τώρα,
για να προχωρήσουμε την κουβέντα μας αυτή. Θα περάσω σε κάποια στοιχεία τα οποία αφορούν τη μητέρα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, την Ολυμπιάδα. Η Ολυμπιάδα ως ιστορική προσωπικότητα έζησε στη σκιά δύο μεγάλων ιστορικών χαρακτήρων, του Φίλιππου του Δεύτερου και του ιού της, του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Όμως δεν υστερούσε καθόλου σε δύναμη προσωπικότητας και η συμμετοχή και η παρέμβασή της συνετέλεσαν σημαντικά στην διαμόρφωση πολλών ιστορικών γεγονότων της εποχής της. Ήταν η δευτερόδοκη κόρη του Νεοπτόμελεμου του Δεύτερου, βασιλιά των Μολωσών της Υπήρου, και γεννήθηκε το 373 π.Χ. στην Πασαρόνα, στο νομό Ιωαννίνων, την πρωτεύουσα του βασιλείου των Μολωσών. Η αδερφή της λεγόταν Τροάδα. Το όνομά της ήταν Πολυξένη όταν ήταν παιδί, Μυρτάλη όταν παντρεύτηκε και αργότερα μετονομάστηκε σε Ολυμπιάδα και Στρατονίκη. Ο λόγος ήταν ότι το όνομα Ολυμπιάδα της δόθηκε σύμφωνα με την παράδοση ύστερα από τη νίκη του Φιλίππου στους Ολυμπιακούς Αγώνες του 356 π.Χ. Όταν ήταν 11 χρονών πέθανε ο πατέρας της, Νεοπτόλεμος ο Δεύτερος, και τον θρόνο πήρε ο θείος της, ο Αρίβας, ο οποίος παντρεύτηκε την ορφανή ανιψιά του και μεγαλύτερη αδερφή της, Τροάδα, 16 ετών τότε. Ο ορφανός αδερφός της, Αλέξανδρος, ήταν τότε μόλις ενός έτους. Ήταν η εποχή που η Ήπειρος είχε απαλλαγεί από το πνεύμα της τοπικής περιχαράκωσης και βρισκόταν σε αναγεννησιακή περίοδο σε όλους τους τομείς. Πιθανολογείται ότι ο Αρίβας με την μικρή σύζυγό του Τροάδα και την κουνιάδα του τη Μυρτάλη διέμεναν στην Αμβρακία, στο νομό της Άρτας, και το αρχαίο Όραον του νομού Πρεβέζης. Η Μυρτάλη Ολυμπιάδα από τα παιδικά της χρόνια έτυχε ιδιαίτερης μόρφωσης πέρα από την απλή μάθηση και γραφή. Νωρίς διακρίθηκε για το ανήσυχο και ανικανοποίητο πνεύμα της, τις μεταφυσικές της ανησυχίες και την δίψα να μάθει περισσότερα για τα μυστήρια της ζωής και του θανάτου. Έμαθε τα ιερατικά μυστικά στο μαντίο της Δωδώνης, το οποίο και υπηρέτησε για χρόνια, ενώ ήταν μοιημένη και στα βακχικά μυστήρια. Έγινε ιέρια των καβυρίων μυστηρίων της Αμοθράκης, όπου ήταν και εκεί που γνώρισε και ερωτεύτηκε τον Φίλιππο τον Δεύτερο. Ως προσωπικότητα και χαρακτήρας έζησε με τον Φίλιππο τον Δεύτερο ως νόμιμη γυναίκα του και μοναδική βασίλισσα των Μακεδόνων 20 χρόνια, 357 έως το 327. Ο Φίλιππος βέβαια, σύμφωνα με τα κρατούντα της εποχής, πήρε πολλές γυναίκες, την Αυδάτα, την Φιλίνα, την Νικησίπολη, την Μίδα και άλλες, που δεν ήσαν Μακεδόνισσες εκτός της τελευταίας της Κλεοπάτρας. Όταν μπήκε στην Μακεδονική αυλή, βρήκε από αυτές την Φίλινα και τον γιο της Αριδαίο και την θυγατέρα της Αυδάτα, Κινάνη. Η Ολυμπιάδα ήταν η πιο μορφωμένη από όλες όσες παντρεύτηκε ο Φίλιππος και από όλες γενικά τις Μακεδόνισσες αρχόντισσες. Εξασκούσε μία απαράμιλη γοητεία με την ομορφιά της, την μόρφωση και τη σοβαρότητά της. Θυσίαζε πολλά για την ακόρεστη φιλαρχία της, εκτός από την ζωή ή την φήμη του γιού της Αλεξάνδρου, που αγαπούσε παθολογικά. Ο Πλούταρχος, ο οποίος έζησε πολλούς αιώνες αργότερα, την χαρακτήρισε κακότροπη και ζηλιάρα. Επίσης αναφέρει ότι εμφανιζότανε με εξημερωμένα φίδια. Αργότερα λέγεται ότι η ίδια ομολόγησε στον σύζυγό της ότι ο Αλέξανδρος δεν ήταν γιος του, αλλά ότι τον είχε συλλάβει από ένα φίδι που εμφανίστηκε στον ύπνο της, το οποίο σύμφωνα με τον μύθο ήταν η ενσάρκωση του ιδίου του Δία, και ότι ο ίδιος ο Φίλιππος ο Δεύτερος την χώρισε και την έστειλε στην Ήπειρο κατηγορώντας την για μοιχεία. Ωστόσο, είχε πολλές αρετές, αρκετές από τις οποίες μετέδωσε και στον γιο της, τον Αλέξανδρο τον Τρίτο. Στην πολυκύμαντη και ταραχώδη ζωή της συναντώνται μεγάλα προτερήματα και μεγάλα ελαττώματα.
Ως αφοσιωμένη μητέρα, είχε τάξει την ζωή της σε ένα μόνο σκοπό που τον υπηρετούσε με πάθος. Πώς θα εξασφάλιζε στο γιο της την διαδοχή του θρόνου της Μακεδονίας μέσα στην δίνη των μηχανοραφιών και των δολοπλοκών που περιεστίγιζαν την αυλή της Πέλλας. Και αυτό το ανυποχώρητο πάθος της υπονοούσε ο Φίλιππος όταν απαντώντας στο γιο του Αλέξανδρο που χαρακτήριζε τη μητέρα του ως γενναιότερη από όλες τις νιερίδες, του είπε γελώντας «Όχι μόνο γενναιότερη, αλλά και πολεμικότερη, γιατί δεν σταματάει να με καυγαδίζει». Οι σχέσεις των δύο συζύγων έως το 337 π.Χ., οπότε και η Μακεδόνισσα Κλεοπάτρα, ανιψιά του στρατηγού Άταλου, ανυψώνεται ως ισότιμη και νόμιμη βασίλισσα, υπήρξαν κατά βάση αρμονικές χωρίς να λείπουν κάποιες εκρήξεις. Ο Φίλιππος της εμπιστευόταν την διακυβέρνηση του κράτους όταν απουσίαζε στις συχνές και μακρόχρονες εκστρατείες του. Η Ολυμπιάδα είχε δημιουργήσει στην αυλή δικό της κύκλο ευνοουμένων που τους προστάτευε ακόμα και από την στράτευσή τους και αποστολή σε διάφορα μέτωπα. Η Ολυμπιάδα είναι αυτή η οποία ιδρύει την υπηρωτική συμμαχία, την ονομαζόμενη Συμμαχία Απηρωτάν. Ήταν πρικισμένη με μεγάλα χαρίσματα και πραγματικά ηγεμονικά. Μετά το θάνατο του αδερφού της, Αλέξανδρου I της Ηπείρου, βασιλιά των Μολοσσών, εγκαταστάθηκε στην Ήπειρο και έγινε αντιβασίλισσα και επίτροπος του ανήλικου εγγονού της, Νεοπτόλεμου του III. Στην Ήπειρο ανέπτυξε πολιτική δράση ιστορικής σημασίας. Πλάτινε το κοινό των Μολοσσών με την εισδοχή νέων υπηρωτικών φύλων και το μετονόμασε σε «Η σύμμαχη των Απηρωτάν», ζωντανεύοντας έτσι το κλονισμένο γόητρο της δυναστείας των Αιακιδών. Η συμμαχία αυτή διήρκησε από το 336 π.Χ. έως το 328 π.Χ., δηλαδή 8 χρόνια. Στη συνέχεια δε, κυβέρνησε μόνη της το βασίλειο των Μολοσσών της Ηπείρου για άλλα 11 χρόνια κατά άλλους συγγραφείς και κατά άλλους συγγραφείς για 13 χρόνια έως το 317, οπότε και επέστρεψε στη Μακεδονία. Η απροσδόκητη και θλιβερή αναγγελία του θανάτου του γιού της Αλεξάνδρου του III το 323 π.Χ. στη Βαβυλώνα τη συνέτριψε. Δεν θέλησε ποτέ να δεχτεί πως ο Μέγας Αλέξανδρος πέθανε από φυσιολογικό θάνατο και θρηνούσε ακόμα που μάθαινε ότι έμενε άταφο στη Βαβυλώνα επί 2 χρόνια εξαιτίας των άγριων αγώνων διαδοχής των στρατηγών του. Αυτά, προσέξτε, πόσο πολύ σημαντικά μπορεί να είναι για το νου και το μυαλό μιας μητέρας που υπεραγαπά το γιο της και που τον έχει μακριά. Η οργή της μεγάλωνε και μεγάλωσε ακόμα περισσότερο όταν ο Μακεδονικός στρατός της Ασίας αναγόρευσε βασιλιά τον διανοητικά καθυστερημένο γιο του Φιλίππου από την Φίλινα ως Φίλιππο Αριδαίο, τον οποίο παντρεύτηκε η φιλόδοξη κόρη της Κινάνης, Αντέα Ευρυδίκη, για να εξυπηρετήσει τους φιλόδοξους σκοπούς της. Ο νεογέννητος γιος του Μεγάλου Αλεξάνδρου και της Ροξάνης, ο Αλέξανδρος ο IV, αναγορεύτηκε σε συμβασιλιάς. Η εχαλήνωτη φιλοδοξία της Ευρυδίκης ανησυχούσε την Ολυμπιάδα που φοβόταν για την ζωή του εγγονού της. Έπεισε λοιπόν τη Ροξάνη να καταφύγει στην Ήπειρο. Εκεί βρήκε προστασία και η κόρη του Φιλίππου του II και της Νικησίπολης η Θεσσαλονίκη, για την οποία η Ολυμπιάδα έτρεφε αγάπη και στοργή αφού την ανάθρεψε σαν δικό της παιδί, διότι είχε μείνει ορφανή 20 μόλις μέρες μετά τη γέννησή της. Και εδώ θα σταθώ στο εξής στοιχείο. Η μητέρα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, η οποία βρίσκεται στη Μακεδονία, πείθει την Ροξάνη να πάρει τον Αλέξανδρο τον IV, γιο τους του Αλεξάνδρου του III, σύζυγου της Ροξάνης, και να αποχωρήσει από τη Μακεδονία για να καταφύγει στην Ήπειρο.
Δεν είναι Μακεδόνισσα. Και όμως φεύγει από τη Μακεδονία πειθόμενη για τη δική της ασφάλεια και του γιού της από την πεθερά της στην Ολυμπιάδα, να φύγει από τη Μακεδονία και να πάει στην Ήπειρο. Ποιος θα ήταν ο λόγος που αυτή θα ήταν στην Ήπειρο και να μην παρέμενε στην Μακεδονία? Τι είναι αυτό που θα ήθελε να την κάνει να είναι στη Μακεδονία και όχι στην Ήπειρο? Κατ' εμέ, ο ίδιος της ο σύζυγος. Αυτό λοιπόν μας εντείνει την προσοχή και μας υπογραμμίζει τα γεγονότα ότι ο Μέγας Αλέξανδρος πρέπει να ήταν στη Μακεδονία για να βρίσκεται εκεί η γυναίκα του και το παιδί του. Και για να φύγει από εκεί να πρέπει να την πείσει η μητέρα του Αλεξάνδρου. Σημειολογική σημασίας και αξίας και αυτό. Η Ολυμπιάδα έτρεφε μεγάλη αγάπη και στοργή απέναντι στην Θεσσαλονίκη, γιατί την ανάθρεψε σαν δικό της παιδί όταν είχε μείνει ορφανή 20 μόλις μέρες μετά τη γέννησή της. Η ουσία είναι όμως έτσι ότι αφού τελείωσαν όλοι αυτοί οι εξοντωτικοί πόλεμοι των επιγόνων, ο Κάσανδρος, ο υπαριθμόν ένα, ο εχθρός της Ολυμπιάδας, έγινε κυρίαρχος στρατηγός στη Μακεδονία και ο Φίλιππος ο Αριδαίος με την Ευρυδίκη συμμάχησαν μαζί του και τον ανακήρυξαν επιμελητή του Μακεδονικού θρόνου. Η Ολυμπιάδα, βλέποντας να κινδυνεύουν τα συμφέροντα του έγγονού της Αλεξάνδρου του Τετάρτου, εγκαταλείπει την Ήπειρο και εκστρατεύει στη Μακεδονία. Σε σύγκρουση με τα στρατεύματα της Ευρυδίκης και του Αριδαίου, οι τελευταίοι εχμαλωτίζονται από την γυραιά βασίλισσα και θανατώνονται άγρια. Ο Κάσανδρος, απασχολημένος σε εκείνη την εποχή στην Αθήνα, κατευθύνεται εναντίον της Ολυμπιάδας, η οποία καταφεύγει στην οχυρωμένη παραθαλάσσια πόλη του θερμαϊκού κόλπου Πίδνα, έχοντας μαζί της τον μικρό Αλέξανδρο τον Τέταρτο και τη Ροξάνη, τη Θεσσαλονίκη και πολλούς πιστούς της. Μετά από 7 μήνες στενή πολιορκία και αφού η κατάσταση των πολιορκημένων έγινε αφόρητη, αφού έφαγαν το οτιδήποτε μπορούσαν να φάνε και αφού έφτασαν στο σημείο να σφάξουν και κάποιους ελέφαντες που είχαν σταλεί πίσω εκεί ως δώρα του μεγάλου Αλεξάνδρου για να μπορέσουν να επιβιώσουν, η Ολυμπιάδα συνθηκολόγησε για να σώσει τον εγγονό της. Ο Κάσανδρος όμως, αθετώντας την υπόσχεσή του, έβαλε τους ανθρώπους του κατάλληλους να τη σφάξουν, κατάλληλους κάλεσε όλους τους εξαγριωμένους συγγενείς των δολοφονηθέντων από την Ολυμπιάδα να την λιθοβολήσουν, αφήνοντας άταφο το πτώμα της να σαπίσει. Σήμερα πιθανολογείται ότι ο τάφος της βρίσκεται στον Τύβο Τούμπα, στο μακρύ γυαλό της Πίδνας, αλλά δεν έχει ακόμα ανασκαφεί. Θα επανέλθω σε κάποιες λεπτομέρειες σε σχέση με την Ολυμπιάδα, την Ευρυδίκη και τον Αριδαίο, τον Φίλιππο τον Αριδαίο. Αλλά ας μπούμε μέσα στο άγνωστο πρόσωπο κλειδί που εκτέλεσε το σχέδιο της μητέρας του Αλεξάνδρου. Η ιστορία δεν μνημονεύει πάντοτε αυτούς που κινούν τα νήματα. Πολλές φορές λησμονεί, ξεχνάει και αφήνει για πάντα στη λύθη λεπτομέρειες που όμως στην εποχή τους ήταν αυτές που μπορεί να άλλαξαν τον ρου ολόκληρης της ιστορίας. Ενώ το εντυπωσιακό μνημείο της Αμφίπολης σιγά σιγά αρχίζει να σπάει τη σιωπή του φανερώντας τα καλά κρυμμένα μυστικά του, δεν συμβαίνει το ίδιο και με την ιστορία της εποχής. Οι σχεδόν ανύπαρκτες πηγές μας αφήνουν στο σκοτάδι για το τι μπορεί να ακολούθησε του θανάτου του μεγάλου Αλεξάνδρου, μία περίοδο που ταυτίζεται χρονολογικά με το μνημείο, καθώς είμαστε γύρω στο 320 π.Χ. Οι διαμάχες και οι κόντρες μεταξύ των διαδόχων πήραν ανεξέλεκτες διαστάσεις μετά τον θάνατο του στρατιλάτη, που η παρουσία του αποτελούσε εγγύηση ενότητας στο αχανές βασίλειό του, έστω ακόμα και υπό τον φόβο του ιδίου του Αλεξάνδρου απέναντί τους.
Ως επισήμανση, να πούμε ότι ο Μέγας Αλέξανδρος για τους περισσότερους διαδόχους δεν ήτανε, όπως φαίνεται από την εξέλιξη των πραγμάτων, ένα λάφυρο. Το λάφυρο για τη δική τους εξουσία. Ο νεκρός, όσο σημαντικός και αν είναι, δεν πάβει να είναι νεκρός. Πάνω στα δικά του κατορθώματα, όλοι οι άλλοι ήθελαν να χτίσουν τη δική τους μικρή δόξα και άλλοι απλά επεδίωκαν να περάσει όσο γινόταν πιο γρήγορα στη λύθη, γιατί είχαν δικούς τους λόγους να μπορέσουν να τον ξεπεράσουν οι πάντες. Καθώς όλα όσα είχε καταφέρει θα επισκίαζαν κάθε νέα προσπάθεια που θα δινόταν στο εξής, αφού οι κατακτήσεις του ήταν ήδη αυτές που είχαν αρχίσει να ντύνονται με ένα πέπλο μύθου. Η μόνη όμως που πενθούσε πραγματικά το θάνατο του Αλεξάνδρου και το μόνο που την ενδιέφερε ήταν να επιστρέψει στη Μακεδονία, ο γιος της, ήταν η Ολυμπιάδα. Και προφανώς, όπως κάθε μάνα και ιδιαίτερα μια μητέρα αυτής της του θυμικού, του χαρακτήρα, της δυνατότητας, της ευστροφίας, της πανουργίας, της δολοπλοκίας, της δύναμης που είχε στα χέρια της, τι θα έκανε? Θα έκανε προφανώς τα πάντα για να τον επιστρέψει εκεί που ήθελε. Κοντά της δηλαδή. Εκείνη την περίοδο λαμβάνουν χώρα πάρα πολλά πολιτικά γεγονότα, σε μορφή καταιγίδας τα λέγαμε. Για ένα περίεργο λόγο, οι πηγές της εποχής κόβονται, χάνονται και είναι συγκεχημένες και αλληλοαντικρουόμενες μεταξύ τους, σαν κάποιος να ήθελε να ελέγξει την πληροφορία της εποχής και οι μεταγενέστεροι να ψάχνουν να βρουν τη σειρά των γεγονότων. Δεν είναι τυχαίο ότι το θέμα της ταφής του Μεγάλου Αλεξάνδρου αποτελεί μέχρι σήμερα ένα από τα μεγαλύτερα μυστήρια παγκοσμίως, αφού πρόκειται για τον πρώτο κοσμοκράτορα. Το δε θέμα είναι το εξής, ότι αυτή ακριβώς η χαμένη ιστορία ως διαδρομή δολοπλόκα, ερχόμενη ξανά τόσο πολύ κοντά στον Μέγα Αλέξανδρο, αποτελεί από τη δική μας εποχή στην δική του εποχή έναν κρίκο ο οποίος ήταν ανοιγμένος και σιγά σιγά έρχεται και κλείνει, φέρνοντας αλυσιδωτά τους κρίκους που ενώνουν την ιστορία της κάθε μίας ξεχωριστής εποχής, θέλοντας και μη σε σύζευξη, σε ένωση. Θα ενωθεί η αλυσίδα και θα δείξει τη συνέχειά της, παρόλο το ότι και αυτοί οι οποίοι ήσαν πάρα πολύ κοντά στο θάνατό του και οι σημερινοί οι οποίοι είναι πάρα πολύ κοντά στην ανέβρεσή του είναι σαν να επιθυμούν το ίδιο πράγμα, την εξαφάνισή του. Κάνοντας μία βουτιά στο χρόνο, προσπαθώντας να συνθέσουμε κάποια κομμάτια του παζλ με τα όσα λιγοστά μας λένε οι πηγές, τα λέγαμε πως ο Πτολεμαίος, ο ονομαζόμενος Σωτήρ, κλέβει τη σωρό του Μεγάλου Αλεξάνδρου, προφανώς γιατί θέλει να κερδίσει χρόνο εναντίον του Περδίκα, ο οποίος είχε την επίσημη εξουσία τότε. Ο λόγος που το έκανε αυτό ίσως να ήταν για να προλάβει να γεννήσει η Ροξάνη και να μείνει διάδοχος του θρόνου ο Αλέξανδρος ο Τέταρτος, ο γιος του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ο Περδίκας, αξίζει να σημειωθεί ότι ήταν ο επίσημος επιμελητής της αυτοκρατορίας και είχε αναδειχθεί σε πρωταγωνιστή της πρώτης φάσης του ανταγωνισμού των διαδόχων. Κάτι το οποίο δεν άρεσε καθόλου στον αντίπατρο, ο οποίος είναι πατέρας του Κασάνδρου, και βλέπει να χάνεται το τρένο της διαδοχής με αυτόν τον τρόπο για τον ίδιο και για τα δικά του παιδιά. Γι' αυτό και συντάσσεται με τον άλλο ως αντάρτη, Πτολεμαίο τον Σωτήρα, ο οποίος κατήχε τη σωρό. Αξίζει ακόμα να σημειώσουμε πως ο αντίπατρος ήταν έμπιστος του Φιλίππου του Δεύτερου, ο οποίος συνήθιζε να λέει ότι «κοιμάμαι ήσυχα γιατί είναι εξάγρυπνος ο αντίπατρος», ενώ ο Αλέξανδρος όταν ξεκίνησε την εκστρατεία του ανέθεσε την αντιβασιλεία του βασιλείου της Μακεδονίας και καθήκοντα επιμελητή του κράτους, τα κατά Μακεδονίαν τε και του Σελήνας αντιπάτρο επιτρέψας. Σε αυτήν τη θέση, ο αντίπατρος παρέμεινε σε όλη τη διάρκεια της μεγάλης εκστρατείας του Αλεξάνδρου στην Ασία.
Αυτά για να καταλάβουμε τις συμμαχίες της εποχής, οι οποίες ωστόσο δεν είχαν τίποτε άλλο ως κίνητρο παρά μόνο την εξουσία που άφησε πίσω του ο Μέγας Αλέξανδρος. Ας πάμε στον Αριστόνουα. Ο Αριστόνους είναι το πρόσωπο κλειδί της Αμφίπολης. Η εκστρατεία του Περδίκα εναντίον του Πτολεμαίου, με σκοπό να ανακτήσει τη σωρό του Μεγάλου Αλεξάνδρου, αποτυγχάνει πανταγωδώς. Ο ίδιος ο Περδίκας δολοφονείται από τους αξιωματικούς του, οι οποίοι αυτομολούν στο τέλος στο πλευρό του Πτολεμαίου. Και οι αξιωματικοί όμως του Περδίκα δεν έχουν καλύτερη τύχη, διότι θανατώνονται. Διασώζεται όμως μόνο ένας. Το όνομά του είναι άγνωστο ως καταγραφή στην ιστορία. Πρόκειται ή για τον Αριστόνουα, Αριστόνουα τον Πελαίο. Ελάχιστες πληροφορίες έχουμε για αυτόν, αλλά γνωρίζουμε ίσως το πιο σημαντικό, ότι ο Αριστόνος ο Πελαίος διορίστηκε διοικητής της Αμφίπολης το 321 π.Χ., ενώ διατηρούσε άριστες σχέσεις με τη μητέρα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, την Ολυμπιάδα, η οποία του είχε αναθέσει όλες τις πολεμικές επιχειρήσεις εναντίον του Κασάνδρου. Εδώ κάντε τον εξής συνδυασμό. Ο Αριστόνους είναι αυτός ο οποίος κινεί εναντίον του Πτολεμαίου, ο οποίος κατέχει το σώμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, και ο πόλεμος γίνεται γιατί ο Περδίκας κινείται για να πάρει το σώμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, και είναι σαφές από αυτό το γεγονός το ότι οι αξιωματικοί του Περδίκα πηγαίνουν όλοι και παραδίδονται στον χώρο του Πτολεμαίου συμπαρατασσόμενοι μαζί του, και ενώ όλοι σκοτώνονται, αυτός που δεν θανατώνεται είναι ο Αριστόνους και είναι ο συνδετικός κρίκος μεταξύ της Ολυμπιάδας και του Πτολεμαίου, ο οποίος Πτολεμαίος είναι ο ετεροθαλής αδερφός του Μεγάλου Αλεξάνδρου, διότι έχουν ως πατέρα από κοινού τον Φίλιππο το Δεύτερο. Από τις ελάχιστες αναφορές που φτάνουν μέχρι εμάς από τον Αριστόνοα είναι από τον Αριανό, από το έκτο βιβλίο στο κεφάλαιο 28 και παράγραφο 4, και από τον Διόδωρο τον Σιγελιώτη στο 19ο βιβλίο στο 50ο κεφάλαιο. Σχετικά μας ενημερώνει πως ο Αριστόνους, ένας από τους σωματοφύλακες του Έλληνα στρατιλάτη, πήρε υπό τον έλεγχό του την Αμφίπολη. Η μητέρα του Μεγάλου Αλεξάνδρου Ολυμπιάδα του είχε αναθέσει τις πολεμικές επιχειρήσεις εναντίον του Κασάνδρου. Ο τελευταίος έστειλε το στρατό του εναντίον της Αμφίπολης υπό την ηγεσία του στρατηγού Κρατέβα. Ο Μακεδόνας στρατηγός εισέβαλε στην Βυσσαλτία. Ο Αριστόνους, έμπειρος στρατηγός, αρχικά απόθυσε τα στρατεύματα του Κασάνδρου και στην τελική μάχη που δόθηκε στην Βεδινδία της Βυσσαλτίας, ο στρατός του Κρατέβα διαλύθηκε. Ο ίδιος ο Κρατέβας έπεσε στη μάχη. Η πληροφορία είναι πολύ σημαντική. Μαθαίνουμε πως σε μία περίοδο που είναι πολύ πιθανόν, σύμφωνα με τους ανασκαφείς, να έχει φτιαχτεί ο τύμβος της Αμφίπολης, δηλαδή το 321 π.Χ., παίρνει τα ηνία της πόλης ένας πρώην σωματοφύλακας του Μεγάλου Αλεξάνδρου και άνθρωπος της πολύ μεγάλης εμπιστοσύνης της μητέρας του Μεγάλου Αλεξάνδρου, της Ολυμπιάδας, ο οποίος ήταν σε ανοιχτή κόντρα με τον Κάσανδρο. Οι πηγές αναφέρουν μάλιστα τον Αριστόνοα ως αριστοκρατικής καταγωγής και πιστό στα μακεδονικά ήθη και έθιμα. Αυτός ήταν πιθανότατα και ο λόγος που είχε πάει με το πλευρό του Περδίκα και όχι του Πτολεμαίου, καθώς ο τελευταίος ήταν αυτός που θα λέγαμε αντάρτης με τους σημερινούς όρους. Ποια θα μπορούσε να είναι η πλεκτάνη τώρα της Ολυμπιάδας? Η τοποθέτηση του Αριστόνοα ως διοικητή της Αμφίπολης δεν πρέπει να είναι καθόλου τυχαία και είναι πιθανόν να έχει τη σφραγίδα της Ολυμπιάδας. Πότε όμως μπορεί να πάρθηκε αυτή η απόφαση και για ποιο λόγο?
Μετά τη λήξη των εχθροπραξιών μεταξύ Περδί και Πτολεμαίου, γίνεται η σύσκεψη στο Τριμπαράδεισο, εκείνη την εποχή για την οποία δεν γνωρίζουμε καθόλου τι αποφασίστηκε, αφού λείπουν οι αρχαίες πηγές. Εκεί προφανώς έγινε κάποια συμφωνία για να πέσουν οι τόνοι, να ηρεμήσουν όλοι μεταξύ τους, μοιράστηκε σε κομμάτια η αυτοκρατορία και στα ελάχιστα που μας έχουν διασωθεί από τον Διόδωρο τον Σικελιώτη, ξέρουμε ότι αποφασίστηκε η επιστροφή των βασιλιάδων στην Μακεδονία. Έτσι λοιπόν ξέρουμε ότι κανονικά από αυτή τη συνάντηση ήταν αποφασισμένο το ότι ο Μέγας Αλέξανδρος έπρεπε να επιστρέψει στη Μακεδονία. Τα γεγονότα πάντως έχουν μία αλληλουχία και μία σύνδεση χρονική μεταξύ τους που μας επιτρέπει να κάνουμε την εξής εικασία. Στη σύσκεψη τέθηκε και το βασικό αίτημα της Ολυμπιάδας για επιστροφή του νεκρού Αλεξάνδρου στη Μακεδονία. Για την εκτέλεση του συγκεκριμένου σχεδίου ορίστηκε διοικητής ο Αριστόνοας, ο οποίος είχε στενή σχέση με την μητέρα του Αλεξάνδρου. Στην ίδια σύσκεψη αποφασίστηκε η κατασκευή του τύμβου της Αμφίπολης με εκτελεστή τον Πτολεμαίο και σχεδιαστή τον Δεινοκράτη. Αν μεταφέρθηκε τελικά ο Αλέξανδρος στην Αμφίπολη, δεν το ξέρουμε. Πιστεύω όμως ότι ζήτημα χρόνου μικρό είναι να μάθουμε. Είναι πάντως το πιθανότερο ότι η δημιουργία του τύμβου και με όλα τα ευρήματα που βγαίνουν στην επιφάνεια και με τα μονογράμματα, ότι ο τύμβος έγινε για αυτόν. Και γιατί να γίνει ο τύμβος στην Αμφίπολη και όχι στις Αιγαίες. Για να δούμε αυτό λοιπόν. Η υπόθεση μπορεί να έχει μία μεγάλη βάση αν σκεφτεί κανείς ότι η τοποθέτηση του Αριστόνοα ως διοικητή της Αμφίπολης και την επιθυμία της Ολυμπιάδας να επιστρέψει ο Αλέξανδρος στη Μακεδονία, κάτι που το είχε ως αυτοσκοπό μέχρι να πεθάνει, φέρνει το ερώτημα γιατί να είναι η Αμφίπολη και όχι οι Αιγαίες. Εδώ θα πρέπει να έρθουμε με τις σκέψεις μας στραμμένες στις πολιτικές εξελίξεις της εποχής. Η Μακεδονία εκείνη την περίοδο δεν είναι ενιαία και ταλανιζόταν από μεγάλες έχθρες. Το βασίλειο των Αιγών το έλεγχε ο Φίλιππος ο Αριδαίος, ο οποίος είχε έρθει σε συμφωνία με τον Κάσαρδο. Η συμφωνία έγινε με τη σύζυγό του Ευρυδίκη, καθώς ο Φίλιππος ο Αριδαίος ήταν τύπης βασιλιάς, καθότι ήταν πνευματικά καθυστερημένος και έγινε αντιβασιλιάς. Για να καταλάβουμε λοιπόν ακόμα καλύτερα τις πολιτικές ισορροπίες της εποχής, τόσο ο Φίλιππος ο Αριδαίος, όσο και η σύζυγός του, φωνεύτηκαν με εντολή της Ολυμπιάδας το 317, η οποία είχε καταφύγει μέχρι εκείνη την περίοδο στο βασίλειο των Μολωσσών της Ηπείρου και είχε πάρει υπό την προστασία της τόσο τη Ροξάνη, όσο και τον εγγονό της Αλέξανδρο τον IV. Άρα, οι Αιγαίες ήταν εντελώς ξένες πλέον για την Ολυμπιάδα, που εάν τυχόν ο Αλέξανδρος επέστρεφε στη Μακεδονία, θα έπρεπε να βρεθεί ένα άλλο μέρος για να γίνει η ταφή του. Γι' αυτό εκείνη όρισε διοικητή έναν δικό της έμπιστο άνθρωπο, τον Αριστόνοα, που είχε τιμηθεί και από τον γιο της τον ίδιο με υψηλό αξίωμα ως σωματοφύλακας, ώστε να εκτελέσει το μυστικό σχέδιο της ταφής του Αλεξάνδρου. Η Αμφίπολη εξυπηρετούσε και έναν άλλο ακόμα σκοπό. Ήταν λιμάνι και δεν θα γινόταν αντιληπτή η μεταφορά του υψηλού νεκρού και δεν θα προκαλούσε τα νέα πάθη, καθώς δεν θα περνούσε καθόλου κάποια νεκρική πομπή από τη στεριά. Και πώς είναι αυτό πιο κατανοητό εύκολα για μας σήμερα? Να σκεφτούμε ότι Αμφίπολη έχει ακριβώς από κάτω της ένα μέρος του πλωτού Στριμώνα, ο οποίος βγαίνει στις εκβολές και φτάνει στο λιμάνι της Αμφίπολης. Μπαίνοντας λοιπόν τα καράβια μέσα εκεί και προσπερνώντας τον χώρο όπου βρίσκεται κατά την άνοδο του Στριμώνα η Αμφίπολη στα δεξιά και ανατολικά, και ανεβαίνοντας λίγο πιο ψηλά, την εποχή εκείνη υπήρχε η λίμνη η οποία ενωνόταν με την με τον ποταμό και η οποία
ήταν ένα πολύ καλό φυσικό κρυμμένο λιμάνι, όπου εκεί γινόταν ο ελιμενισμός του ναυτικού στόλου των Μακεδόνων. Οπότε, όταν ξέρουμε ότι ακριβώς έξω από τα όρια της λίμνης αυτής βρίσκεται ο Λόφος Καστά, το πόσο πολύ κοντά είναι, είναι ηλίου φαϊνότερο για ποιο λόγο μπορεί να διάλεξα να γίνει η ταφή του Μεγάλου Αλεξάνδρου εκεί, σε τόσο πολύ κοντινό σημείο. Απλώς από το 1936 που την έχουν αποστραγγίσει οι Γάλλοι, δεν υφίσταται σήμερα για να μπορεί να τη δούμε ως φυσικό γεωγραφικό χώρο ποια ήταν τα όρια της. Είναι σαν να λέμε και σήμερα ακόμα, ποιος θα περίμενε να ξέρει τι μπαίνει και τι βγαίνει σήμερα σε έναν ναύσταθμο στρατιωτικό, όπως ήταν και ο ναύσταθμος της Αμφίπολης μέσα σε αυτή τη λίμνη, όπως είναι το λιμάνι της Σούδας στην Κρήτη σήμερα, όπου είναι αμερικάνικος ναύσταθμος. Ξέρει κανένας τι μπαίνει να βγαίνει εκεί πέρα? Μπορεί να πάει να ελέγξει ή δεν μπορεί? Κατά τον ίδιο τρόπο λοιπόν και αυτοί που είχαν τον έλεγχο της λίμνης εκεί δεν θα μπορούσαν να πάνε να ελέγξουν τίποτα. Τόσο απλά. Και σε όλα αυτά πρέπει να συνυπολογίσουμε ακόμα ένα στοιχείο. Η Ολυμπιάδα είναι μια γυναίκα που πετυχαίνει πάντοτε αυτό που ήθελε. Έτσι περιγράφεται από όλες τις ιστορικές πηγές και έχει συνδεθεί με ουκολίγες δολοπλοκίες και δολοφονίες, όπως είναι του συζύγου της, όπως είναι η δηλητηρίαση του Φίλιππου του Αριδαίου, που του άφησε και την πνευματική αναπηρία, ενώ ήταν ιέρια στα καβίρια μυστήρια για τα οποία ελάχιστα πράγματα μπορούμε να γνωρίζουμε, καθώς καλύπτονται από έντονο μυστήριο. Προφανώς για να επιστρέψει ο Αλέξανδρος στη Μακεδονία θα έκανε τα πάντα, ακόμα και μία συνωμοσία ανώτατου υψηλού επίπεδου. Γιατί να έχει γίνει τώρα μυστικά η ταφή? Η Ολυμπιάδα γνώριζε ότι ο γιος της είχε πάρει τεράστια φήμη σε όλον τον τότε γνωστό κόσμο. Προφανώς την ενδιαφέρει περισσότερο να επιστρέψει στη Μακεδονία και να ταφεί όπως εκείνη ήθελε, παρά ο τάφος του να γίνει προσκύνημα ανά τους αιώνες. Εξάλλου το αντάλλαγμα για να γίνει η μεταφορά στην Αμφίπολη πιθανόν να ήταν να κρατηθεί μυστικό, καθώς αυτό βόλευε και τους διαδόχους τόσο στη Μακεδονία όσο και στην Αίγυπτο. Μην ξεχνάμε ότι ο Πτολεμαίος ο Σωτήρ είχε το γιο του Πτολεμαίου τον Φιλάδελφο, ο οποίος ισχυριζόταν ότι κυβερνούσε την Αίγυπτο με την δύναμη που του έδινε η σωρός του Μεγάλου Αλεξάνδρου, που ήταν θαμμένη στην Αλεξάνδρεια σύμφωνα με τα θρυλούμενα. Άρα μιλάμε για μια τέτοια τέλεια συνωμοσία, τέλεια και εκτελεσμένη από την Ολυμπιάδα, με έναν μόνο στόχο: να επιστρέψει ο Αλέξανδρος στη Μακεδονία. Και δεν ήταν η μόνη η οποία ωφελείται από μια τέτοια εξέλιξη των πραγμάτων, όπως μόλις περιέγραψα. Και μία επισήμαση που αξίζει να σημειωθεί: όταν λέμε μυστική ταφή, εννοούμε να μην αποτυπωθεί στις πηγές, οι οποίες προφανώς έπεσαν σε λογοκρισία. Δεν εξηγείται αλλιώς γιατί καμία πηγή δεν αναφέρεται στην κατασκευή του τύμβου. Η μυστική ταφή δεν περιλαμβάνει την επιχωμάτωση, καθώς προφανώς σε πρώτη φάση η Ολυμπιάδα θα ήθελε να μπορεί να πηγαίνει στο μνήμιο και να είναι επισκέψιμο τουλάχιστον από την ίδια. Άλλο ένα στοιχείο το οποίο δένει απόλυτα με τις εικασίες της ανασκαφικής ομάδας ότι το σημείο δεν επιχωματώθηκε εξ αρχής και ότι η άμμος είναι μεταγενέστερη, οι ημερομηνίες συμπίπτουν ακόμα για μία φορά, καθώς η Ολυμπιάδα χωρίς κανένα προφαλή λόγο επιστρέφει ξαφνικά το 317 π.Χ. στη Μακεδονία. Και πώς είναι τα γεγονότα της επιστροφής της? Το συγκεκριμένο σενάριο ενισχύεται από ένα γεγονός ακόμα. Η Ολυμπιάδα είχε επιστρέψει στη Μακεδονία το 317 π.Χ. μετά από 13 χρόνια στο δικό της βασίλειο των Μολωσών της Υπήρου,
από το οποίο μάλιστα βγαίνει και έχοντάς το αναδιοργανώσει πλήρως. Γιατί επέστρεψε στη Μακεδονία το 317 π.Χ. και σε ποια πόλη πήγε, αφού οι Αιγαίες ήταν αδύνατο να τη φιλοξενήσουν? Προφανώς επέστρεψε για να ολοκληρώσει την κατασκευή του τύμβου της Αμφίπολης που θα δεχόταν τον νεκρό γιο της, και εκείνη φυσικά πήγε στην Αμφίπολη, η οποία ήταν φιλική προς αυτήν, αφού είχε διοικητή τον Αριστόνου. Η άφιξη της Ολυμπιάδας στην Μακεδονία εξάπτει ξανά τα πολιτικά πάθη και αναλαμβάνει ενεργό δράση ο Κάσανδρος, ο οποίος φοβάται ότι θα χάσει οριστικά το τρένο της εξουσίας, αφού δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ο γιος του αντίπατρου, του απόλυτου αντιβασιλέα της Μακεδονίας κατά τη διάρκεια της εκστρατείας του Μεγάλου Αλεξάνδρου, ήταν εθισμένος στην εξουσία. Οι ιστορικές πηγές μας διαφωτίζουν ευτυχώς σε αυτό το σημείο, επιβεβαιώνοντας τη θεωρία. Ο Κάσανδρος επιστρέφει δυναμικά στο προσκήνιο. Κάνει συμφωνία με τον Αριστόνου να του παραδώσει την Αμφίπολη, και παρά το γεγονός ότι έχει έρθει σε συμφωνία μαζί του και έχει εγγυηθεί για την ασφάλειά του με αντάλλαγμα, όπως του είχε υποσχεθεί, αυτά μας τα λέει ο Διόδωρος, τελικά τον ξεγέλασε. Ο Αριστόνους παρέδωσε την πόλη, αλλά τελικά ο Κάσανδρος, αθετώντας τη συμφωνία, τον σκοτώνει το 315, μειώνοντας τους κινδύνους για την εξουσία του. Το 315 π.Χ. και με τη συνδρομή μελών της οικογένειας του Κρατέβα, δολοφονείται ο Αριστόνους και η Αμφίπολη περνάει επιτέλους κάτω από τον έλεγχο του Κασάνδρου. Είχε προηγηθεί η δολοφονία της Ολυμπιάδας, που ήταν και ο μεγαλύτερος κίνδυνος για την άφιξή της στην Μακεδονία για κάποια συνωμοσία. Ο Κάσανδρος την κυνηγάει προφανώς από την Αμφίπολη και η ίδια καταφεύγει στην Πίδνα. Εκεί πεθαίνει δια του λιθοβολισμού το 316 π.Χ. Μένει η Ροξάνη με τον Αλέξανδρο τον Τέταρτο. Ο Κάσανδρος τους φυλάξε στην Αμφίπολη σύμφωνα με τον Διόδωρο, όπου παρέμειναν μέχρι και την δολοφονία τους από τον Γλαυκία, όπως μας λέει πάντα ο Διόδωρος, αλλά και ο Παυσανίας, το 313 π.Χ. Αποκλείεται με βάση τις πολιτικές εξελίξεις και το μίσος μεταξύ Κασάνδρου, Ολυμπιάδας, Ροξάνη και Αλεξάνδρου του Τετάρτου ο τύμβος να φτιάχτηκε προς τιμή επί βασιλείας Κασάνδρου. Ο τύμβος της Αμφίπολης ήδη είχε φτιαχτεί μεταξύ 321 π.Χ. και 317 επί Αριστόνου, μέχρι να αναλάβει δράση ο Κάσανδρος, ο οποίος αφού τελείωσε διαδοχικά με ολόκληρη την οικογένεια του Μεγάλου Αλεξάνδρου, πήρε οριστικά την εξουσία στα χέρια του. Δεν αποκλείεται ωστόσο ο Κάσανδρος να έθαψε μέσα στον τύμβο που προοριζόταν για τον Μέγα Αλέξανδρο και την Ολυμπιάδα και τη Ροξάνη και το γιο του ή κάποια από όλα αυτά τα μέλη της βασιλικής οικογένειας. Αφού τοποθετήθηκαν όλοι μέσα οι νεκροί, ο τύμβος επιχωματώθηκε περίπου 10 χρόνια μετά την κατασκευή του για να περάσει οριστικά στην Λήθη και ο Κάσανδρος να εξουσιάσει την Μακεδονία μακριά από τον ενοχλητικό μύθο του Μεγάλου Αλεξάνδρου και της οικογένειάς του. Η συγκεκριμένη θεωρία, που βασίζεται σε ένα συνδυασμό λίγων ιστορικών πηγών και λογικής αλληλουχίας γεγονότων, φαίνεται να συμπίπτει και με τις αρχαιολογικές ανακοινώσεις του Υπουργείου. Η μεγάλη μαρμάρινη πόρτα φαίνεται να έχει ανοίξει πολλές φορές. Αυτό μπορεί να έγινε είτε για να τοποθετηθούν παραπάνω νεκροί, είτε για να εισέλθει στο εσωτερικό του τάφου η Ολυμπιάδα για να δει τον νεκρό γιο της. Επίσης, η επιχωμάτωση πρέπει να είναι μεταγενέστερη, κάτι που μπορεί να δικαιολογηθεί από την επιθυμία του Κασάνδρου να απαλλαγεί άπαξ διαπαντός από το ενοχλητικό αυτό μνημείο και μαζί του και από τον βασιλιά για τον οποίο φτιάχτηκε, τον Αλέξανδρο τον Τρίτο του Φιλίππου. Και έτσι να αποφάσισε να το σφραγίσει. Τώρα να σας περάσω στην περίπτωση αυτή που μιλάει για το ενδεχόμενο να είναι δηλητηριασμένος και από τι μπορεί να είναι δηλητηριασμένος. Έχουν ακουστεί πολλά πράγματα. Άλλοι λένε ότι ήταν αρσενικό. Άλλοι λένε ότι ήταν ελεύωρος.
Να δούμε λοιπόν τα στοιχεία. Σύμφωνα με το βιβλίο της ιατρικής της τοξικολογίας, θα σας διαβάσω τι λέει εδώ για το αρσενικό. Πρώτη ύλη ανοργάνου συνθέσεως του αρσενικού. Το μέταλλο αρσενικό δεν είναι τοξικό. Ανόργανοι όμως και οργανικοί ενώσεις αυτού είναι από τον παλαιοτάτων χρόνων γνωστέ ως δηλητήρια και αρχαιοτέρων όλων των τριοξίδιων του αρσενικού. Η χρήση των ενώσεων του αρσενικού είναι ακόμα πολύ διαδεδομένη. Τριοξίδιων του αρσενικού, αρσενικούχος μόλυβδος, αρσενικικός χαλκός πράσινων των Παρισίων, αρσενικούχος σίδηρος, αρσενικούχων κάλιο κλπ. Χρησιμοποιούνται ως παρασιτοκτόνα φάρμακα, μυοκτόνα, μυρμιγκοκτόνα, μυκητιοκτόνα, ζυζανιοκτόνα. Στην χρωματουργία την κεραμική, ενώ οργανικοί ενώσεις χρησιμοποιούνται και στην θεραπευτική. Επιδράσεις οξέων επί των ανοργάνων ενώσεων προκαλεί την έκκληση αρσίνης αερίου λίαν τοξικού. Εδιελείται ενώσεις του αρσενικού απορροφούνται ευχερώς εκ του γαστρεντερικού σωλήνος αλλά και εκ του υγιούς δέρματος εκ παραγωγής δε αρσίνης. Η απορρόφηση αυτή γίνεται δια του αναπνευστικού. Τοξική δράση. Η θανατηφόρος δόσης τριοξιδίου του αρσενικού διενήλικα υπολογίζεται από 120 έως 200 μιλιγκράμ περίπου. Εκ των οργανικών ενώσεων, η απελευθέρωση του αρσενικού επιτελείται βραδέως εις τρόπον ώστε να είναι μικρά η πιθανότητα οξείας δηλητηριάσεως διαρσενοφεναμίνης ή ακατεργασόνης, ουχή όμως και της χρονίας. Τα αρσενικούχα τριστενούς αρσένιο ιόντα είναι τοξικότερα των αρσενικικών πεντασθενούς. In vivo και τα αρσενικικά μετατρέπονται σε αρσενικούχα. Η τοξική επίδραση των ιόντων του αρσενικού οφείλεται στην ικανότητα συνδέσεών τους με τα θιολικά ομάδας ενζήμων τεινών αφιδρογονασών, απαραίτητων εις των μεταβολισμών όπως παραδείγματος χάρη εις την αφιδρογονάση του ηλεκτρικού οξέως. Εισαγόμενο το αρσενικό εις των οργανισμών κατανέμεται ευρέως εις όλους τους ιστούς του μικροτέρου ποσοστού εντοπιζομένου εις τον εγκέφαλο. Η κερατίνη, τρίχες, όνυχες εκ των αυθόνων τα οποίας περιέχει εις το μόριό της αποτελεί θέση εκλεκτικής εντοπίσεως του αρσενικού. Η ένωση του αρσενικού είναι αρκούντος σταθερά εκ του γεγονότος δε ερμηνεύεται η αρθριστική συμπεριφορά του δηλητηρίου, ούτω δια μικρών επανειλημμένων υποτοξικών δόσεων επέρχεται χρονία δηλητηρίασης. Οι ανόργανοι ενώσεις του αρσενικού αποβάλλονται κυρίως δια των ούρων και η αποβολή μίας υποτοξικής δόσεως στον άνθρωπο διαρκεί επί 10 μέρες περίπου. Εοργανικές ενώσεις αποβάλλονται κυρίως δια της σχολής μέσω ύπατος. Δέον να σημειωθεί ότι ο ζωικός οργανισμός περιέχει φυσιολογικός αρσενικών εις ελάχιστας ποσότητας, το οποίο άλλωστε είναι επόμενο εφόσον ετροφέ περιούχων τιούτων. Ούτω τα λαχανικά και τα φρούτα περιέχουν αρσενικών εις ποσότητας κειμενόμενας από 0 έως 0,07 μιλιγκράμμ ανά 100 γραμμάρια και εκ των ιχθυών τινές ως ο βακαλάος από 0,12 έως 0,33 μιλιγκράμμ ανά 100 γραμμάρια και ως τρακατινά ή γαρίδες από 0,14 έως 1,1 μιλιγκράμμ ανά 100 γραμμάρια. Ο όρος του αίματος φυσιολογικού ατόμου νήστεως ευρέθη περιέχον 3,5 έως 7,2 μιλιγκράμμ ανά 100 μιλιγκράμμ, ενώ η σάλα σπλάχνα η περιεκτικότητα ευρέθη κειμενόμενη μεταξύ 2,4 και 5,8 μιλιγκράμμ ανά 100 γραμμάρια. Εις τα στρίχας φυσιολογικού ατόμου το αρσενικό δύναται να περιέχεται εις ποσότητα της τάξης των 30 μιλιγκράμμ ανά 100. Ήτι οι τρίχες συγκεντρώνουν τρόπον τεινά τον οργανισμό αρσενικό. Το γεγονός προσλαμβάνει ιδιαίτερα ιατροδικαστική αξία επί των χρονίων δηλητηριάσεων
Ότε το εις ρίζαν της τριχώς από τεθέν αρσενικό, είχε τον χρόνο να παρουσιαστεί και εις το στέλεχός της, πράγμα το οποίο δεν θα συμβεί επί θανατηφόρου οξέας δηλητηριάσεως. Επιπλέον, διεξετάσεως των τριχών κατά τμήματα, λαμβανομένης υπόψη της ταχύτητας αυξήσεως της τριχώς 0,3 μιλιμέτρ κατά ημέραν περίπου, είναι δυνατόν να προσδιοριστεί κατά προσέγγιση και ο χρόνος καθήν άρχισε η λήψη των υποτοξικών δόσεων. Κλινική εικόνα. Επί οξείας δηλητηριάσεως από του στόματος, η εμφάνιση των πρώτων συμπτωμάτων δύνεται να καθυστερήσει επί αρκετά λεπτά ή και πέραν της ώρας. Τα προεξάρχοντα συμπτώματα είναι εκ του γαστρεντερικού συστήματος, μεταλλική γεύσης, δυσκαταποσία, έμετη, εξελισσόμενη σε ματηρούς διαρροϊκή εκενώσεις και χοληροειδούς τύπου ως ριζόνερον άλγος χιλιακών, αφυδάτωσης, υπερπυρεξία, τριχοειδική αιμορραγία, εκ διαπηδήσεως αύξησης διαπερατότητας, ζωική καταπληξία. Ο θάνατος επέρχεται εις χρόνων λιγότερων των 15 ωρών. Αναφορικής λόγω κυκλοφοριακής ανεπάρκειας. Επί εισπνοής αρσίνης τα προεξάρχοντα συμπτώματα είναι εκ της αιμολύσεως. Επί χρονίας δηλητηριάσεως γενικά συμπτώματα είναι η αδυναμία, ανορεξία, απώλεια βάρους, εκ του νευρικού, περιφερειακή νευρίτης, οπτική νευρίτης, παρεστησία, αίσθημα καύσου χεριών και πελμάτων, εκ του πεπτικού, σιελώρια, ναυτία, επιγαστρικών άλγος, υπατήτης, εκ των νεφρών, χρονία νεφρίτης, εκ του αναπνευστικού, βράχος φωνής, βίξ, εκ του δέρματος, απόπτωση των τριχών, δερματίτης, αποφυλωδική, χρώσης, χαλκοπρασίνη, ανίχνευσης. Επί οξείας δηλητηριάσεως, εις τα άμεσα εις τα εμέσματα και τα ούρα, επιπτωμάτων κυρίως εις το ύπαρ, επιχρονίας εις τα στρίχες και τους όνυχας. Πρόχειρος μέθοδος ελέγχου είναι η μέθοδος Ράινς. Ο ποσοτικός προσδιορισμός κατά τη μέθοδον Κουτσάιτ, η οποία περιλαμβάνει ένα στάδιο καταστροφής διοξειδώσεως των οργανικών ουσιών και ένα δεύτερο στάδιο αναγωγής διδρογόνου, το γεννάστε προς το αρσενικό ή της αναγνωρίζεται δια της μεταβολής του χρώματος χάρτου εμποτισμένου εις διάλειμμα βρωμιούχου υδραργύρου, και η θεραπεία περιλαμβάνει την παροχή πρώτων βοηθειών για κενώσεις και πλήσεως του στομάχου. Προσέξτε το αυτό. Αντιμετώπιση των συμπτωμάτων εκ της αφυδατώσεως και νευρικής και μη κυκλοφορικής ανεπάρκειας. Χορήγηση του ειδικού αντιδότου δεμερκαπόλης προς αντιμετώπιση της δηλητηριάσεως. Αυτά ως προς το αρσενικό. Και να σας περάσω τώρα στον ελεύωρο. Διότι πολλοί είπαν ότι ανακαλύψαν ότι αυτό που είχε σκοτώσει τον Μέγα Αλέξανδρο ήταν ο ελεύωρος ο λευκός. Προσέξτε λοιπόν εδώ πέρα τι μας λέει ο Ιπποκράτης για τον ελεύωρο. Ελευωρίζω, χορηγώ ελεύωρο, θεραπεύω με ελεύωρο. Ελευωρίζει δεχρή ίσιν, από κεφαλής φέρεται ρεύμα. Τους νέους ελευωρίζει. Ειν μεν απήρετη αίωση και ισχύωσιν ελευωρίζει. Ελευωρισμός, ο αναφερόμενος ο σχετικός με τον ελεύωρο. Ελευωροποσία, η λήψη ελευώρου, ελευωροποσίη, ανοίγαγε παντοδαπά, άπαξ. Τι είναι ο ελεύωρος? Ελεύωρος είναι βοτάνη με ευρύτατη φαρμακολογική δράση του φυτού. Υπάρχουν δύο είδη, ο λευκός Vertrantum album και ο μέλας Helleborus orientalis ή Helleborus officinalis. Ελεύωρος λευκός κατά τον Διοσκουρίδη και κατά το γαλινό είναι ισχυρό εμετικό με κύρια παρενέργεια επί υπερβάσεως της δόσεως τον πνιγμό. Δηλαδή, γιατί
δημιουργεί τόσο έντονο εμετικό σύμπτωμα που μπορεί το ίδιο αυτό το σύμπτωμα να φέρει τον πνιγμό. Υπάρχει ενδεχόμενο να του χορήγει σαν ελεύωρο μετά την δηλητηρίασή του με μόνο στόχο την πρόκληση εμέτου για να βγάλει το δηλητήριο που είχε πιει. Για σκεφτείτε το και αυτό. Ελεύωρος επικίνδυνος της σάρκας υγιέας έχουση σπασμών γάρ MPA. Δηλαδή, είναι επικίνδυνος για τους υγιείς, διότι δημιουργεί τόσο έντονους σπασμούς που μπορεί από αυτούς τους σπασμούς να δημιουργήσει τον πνιγμό. Κύρια χρήση είναι η πρόκληση εμέτου, η άνω κάθαρσης. Η πρόκληση εμέτου υπό υποχονδριακής νεύρωσης. Με λαμπόδιον δε επειδή δοκεί με λάμπους της επόλος τας πρίτου θυγατέρας μανίσας αυτό καθήρε και θεραπεύσε κοινώς ονομαζόμενη σκάρφη ισχυρό υπακτικό και τα κατασταλτικό του νευρικού κεντρικού συστήματος κατανόδιος κουρίδι καθέρι δε την κάτω κοιλίαν ωφελεί δε επιληπτικούς μελαγχολικούς και μενωμένους. Δηλαδή εκτός από εμετικό είναι και καθαρκτικό. Θα μπορούσε δηλαδή να έχει χορηγηθεί στη σωστή δόση με σκοπό την πρόκληση εμέτου και διαρρείας για να μπορέσει να εξέλθει το δηλητήριο μέσα από το σώμα του. Δεν πιστεύω ότι του δώσανε ελεύωρο και ο λόγος που του το δώσανε ήταν για να τον δηλητηριάσουν με αυτόν. Μάλλον ως προσπάθεια να κάνουν κάτι οι γιατροί τους οποίους κάλεσαν για να δουν τι έχουν να αντιμετωπίσουν με αυτό τον ξαφνικό πόνο που τον έπιασε και επειδή προφανώς αυτό το έπαθε μετά την κατάποση του ίνου σκέφτηκα με ποιο τρόπο θα τον κάνανε να εμέσει αυτό που είχε πει. Αυτό βλέπω εγώ. Και να σας κλείσω με τον γνωστό πίνακα, ο κώδικας Ιλσοντόμα στην Αμφίπολη. Την ώρα που οι έρευνες των αρχαιολόγων στο Λόφο Καστά συνεχίζονται χωρίς οι ειδικοί να έχουν κατορθώσει να λύσουν τον γρίφο του ενίκου του ταφικού μνημείου στον υπόγειο θάλαμο που αποκαλύφθηκε τις προηγούμενες μέρες, ένας εικαστικός καλλιτέχνης και μουσιολόγος ισχυρίζεται πως ανακάλυψε τον πολυσυζητημένο τύμβο μέσα σε ένα αναγεννησιακό έργο που βρίσκεται στην γειτονική Ιταλία, σημειώνοντας ότι πρόκειται όντως για τον τάφο του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ο Μιχαήλ Ρωμανός, βραβευμένος από τον Όμιλο Τεχνών της UNESCO, προχώρησε στον αποσυμβολισμό του εν λόγω έργου και παρουσιάζει σήμερα με μία σίγουρα ενδιαφέρουσα θεωρία που από τη μία στοιχειοθετείται λογικά, από την άλλη όμως θα μπορούσε να έχει ξεπηδήσει από τις σελίδες κάποιου συναρπαστικού μυθιστορήματος του συγγραφέα του κώδικα Da Vinci, Dan Brown. Σύμφωνα με τους ισχυρισμούς του κυρίου Ρωμανού, το αναγενσιακό έργο που δείχνει τον δρόμο για τον τάφο του Αλεξάνδρου, είναι μια τεράστια τοιχογραφία του ζωγράφου Giovanni Antonio Bacci, γνωστού με το ψευδώνυμο Il Sodoma, που φιλοτεχνήθηκε περίπου το 1547 στην Βίλα Φαρενζίνα, μία από τις ωραιότερες αναγεννησιακές επαύλεις στην περιοχή Τραστέβερε, στη Ρώμη. Το έργο παρουσιάζει με αλληγορικό τρόπο τον γάμο του Αλεξάνδρου με τη Ροξάνη και καλύπτει έναν ολόκληρο τοίχο της αίθουσας που υπήρξε κάποτε υπνοδωμάτιο του ανθρώπου που ανοικοδόμησε τη βίλα ενός εύπορου τραπεζίτη,
ονόματι Αγκοστίνο Κίτζι, ο οποίος ήταν και θησαυροφύλακας του Πάπα Ιουλίου του Δεύτερου, λέει ο εικαστικός καλλιτέχνης και συνεχίζει. Ο Κίτζι κάλεσε τον Ιλσοντόμα να διακοσμήσει την βίλα και εκείνος δημιούργησε την συγκεκριμένη τοιχογραφία βασισμένος σε κάποια σχέδια του ζωγράφου Αετίωνα που είχε στην κατοχή του. Ο Αετίων έζησε τον 4ο αιώνα, δηλαδή την εποχή της ανέγερσης του Τύμβου στην Αμφίπολη και είχε ακολουθήσει τον Μέγα Αλέξανδρο στην εκστρατεία του. Έτσι εξηγείται λοιπόν πως ένας πολύ μεταγενέστερος καλλιτέχνης όπως ήταν ο Ιλσοντόμα γνώριζε πιθανότητα την τοποθεσία του τάφου. Πώς συνδέεται όμως η αναγεννησιακή τοιχογραφία με το ταφικό μνημείο του Λόφου Καστά? Ποιες είναι οι συγκλονιστικές λεπτομέρειες που σύμφωνα με τον εικαστικό μουσιολόγο και επιμελητή εκθέσεων αποκαλύπτουν σε ποιον ανήκει ο τάφος? Όπως υποστηρίζει ο Μιχαήλ Ρωμανός, τα σύμβολα δείχνουν ότι η σκηνή του γάμου του Μακεδόνα Στρατιλάτη που απεικονίζει στην τοιχογραφία είναι στην πραγματικότητα ο τάφος του ιδίου και των προσφυλών του προσώπων. Στο έργο βλέπουμε τον Αλέξανδρο να σπέβδει προς την νύφη Ροξάνη, η οποία είναι ντυμένη με διάφανο χιτώνα και κάθεται στην άκρη του κρεβατιού περιτριγυρισμένη από ερωτηδείς. Ο Μακεδόνας βασιλιάς απεικονίζεται να συνδέει την Ροξάνη, το βασιλικό στέμα, ενώ ο Ημένεος παρακολουθεί τη σκηνή μαζί με τον Ηφαιστείωνα, το χέρι του οποίου διακρίνεται να φέρει μια αντίδραση πιθανώς σαν να μην συμφωνεί με την ενέργεια του Αλεξάνδρου να παντρευτεί την Ροξάνη. Και παρατηρώντας με προσοχή αυτή την υπέροχη σκηνή γάμου και ψάχνοντας για τα σύμβολα που πιθανώς να είναι κρυμμένα στο έργο, βρεθήκαμε μπροστά στον τάφο της Αμφίπολης σε μια δραματική σκηνή θανάτου. Κανένας δεν είναι χαρούμενος και κανένας δεν γελάει, όπως αρμόζει σε ένα τέτοιο γεγονός. Είναι όλοι σχεδόν ακίνητοι και μια απόκοσμη θλίψη σχηματίζεται στα πρόσωπά τους. Δεν ζει κανείς. Έχουν πεθάνει όλοι και βρίσκονται μέσα στον τάφο, λέει ο κύριος Ρωμανός. Το νεκρικό κρεβάτι και οι μελανιές της Ολυμπιάδας. Συνεχίζοντας με τα στοιχεία της ανάλυσης της αιρετικής θεωρίας του, ο Μιχαήλ Ρωμανός αναφέρει: «Έξω από το δωμάτιο, στο φόντο της δεξιάς πλευράς του έργου, ο ζωγράφος αναπαριστά μία όμορφη πόλη που ενώνεται με γέφυρες και διασχίζει έναν ποταμό. Πρόκειται για την Αμφίπολη και το Φιδίσιο ποταμό της, δηλαδή το Στριμώνα, ο οποίος την χώριζε κατά την αρχαιότητα, και ενώ έξω από το δωμάτιο υπάρχει μια υπέροχη εικόνα λουσμένη στο φως, μέσα σε αυτό ο νεαρός Ημένεος στέκεται πλάι στον Ηφαιστείωνα, κρατάει αναμένο δαυλό για να φωτίζει τον θάλαμο, ο οποίος είναι σκοτεινός και υπόγειος, καθώς δεν μπορεί μέσα στο φως να μπει του ήλιου. Ακριβώς πίσω του, ερμητικά κλειστά, η θύρα με τον Ιωνικό με το Ιωνικό υπέρθυρο ακριβώς το ίδιο και με τη μαρμάρινη θύρα θαλάμου του Τύμβου, κλειστή και απόρθητη. Σε πρώτο πλάνο βρίσκεται μια σειρά από κολόνες σαν κάγκελα περιφρούρησης που δεσμεύουν μεγάλα τμήματα μαρμάρου συμβολίζοντας το ολοστρόγυρο μαρμάρινο περίβολο που προστατεύει και οριοθετεί τον Τύμβο. Στο βάθος επίσης φαίνεται ο μακρύς διάδρομος με τις κολόνες που σχηματίζουν καμάρες σε οροφή και θόλο και που αποτελεί την μέχρι τώρα ανασκαμμένη είσοδο σε αυτόν. Στην συνέχεια, η ματιά του Ρωμανού εστιάζει στην γυναικεία φιγούρα που στέκεται δίπλα στη Ροξάνη, κρατώντας στο κεφάλι της μία νυφική ιδρία. Εξερευνώντας προσεκτικά την εικόνα της συγκεκριμένης γυναίκας, παρατήρησα ότι το κορμί της είναι γεμάτο μελανιές. Έτσι μου ήρθε αμέσως στο μυαλό η σκέψη ότι πρόκειται για το κορμί ενός ανθρώπου που έχει λιθοβοληθεί. Ποιο κοντινό άτομο του περιβάλλοντος του Αλεξάνδρου πέθανε δια λιθοβολισμού? Μα φυσικά η μητέρα του, η Ολυμπιάδα. Εντύπωση προκαλεί δε το γεγονός ότι το στόμιο της ιδρίας που κρατάει είναι διακοσμημένο με κεφάλια δρακόντων. Τέτοιο αποτροπαϊκό διάκοσμο δεν έχουν οι νυφικές ιδρίες, αλλά τα νεκρικά αγγεία που προορίζονται για την αναπόθεση της τέφρας του ανθρώπου μετά την καύση του. Οπότε η Ολυμπιάδα αναπαριστάται από τον ζωγράφο να κρατάει την τεφροδόχο της. Και αυτό γιατί είχε πεθάνει ήδη και το σώμα της είχε αποτεφρωθεί. Η Ροξάνη από την άλλη μεριά ετοιμάζεται να ξαπλώσει για τον αιώνιο ύπνο σε κρεβάτι ναόσχημο με κύωνες σαν ταφικό μνημείο, ολοστόλιστο με σφίγγες και ρόδακες, ενώ να διαγράφεται στο τέμπλο του η ξυλόγλυπτη παράσταση της αρπαγής της Περσεφόνης που είναι το θέμα του ψηφιδωτού το οποίο βρέθηκε στην Αμφίπολη. Θέλετε και μια συγκλονιστική λεπτομέρεια? Ο τάφος βρέθηκε σφραγισμένος με χώμα.
Τούτο συμβολίζουν οι ερωτηδείς στην κορυφή του κρεβατιού, οι οποίοι ετοιμάζονται να ρίξουν ένα βαρύ ύφασμα πένδυμου χρώματος και να το σκεπάσουν ολόκληρο. Πού οδηγούν τα σκαλοπάτια? Η άποψη βόμβα του Μιχαήλ Ρωμανού ολοκληρώνεται με την εικόνα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, ο οποίος ετοιμάζεται να κατέβει τα σκαλοπάτια που βρίσκονται εμπρός του. Στο ένα, μάλιστα, έχει αναποθέσει την περικεφαλαία του. Εκεί και εκείνος έτοιμος να κατέβει τον δικό του νεκρικό θάλαμο που βρίσκεται στο κατώτερο σημείο στα εσωτερικά του οικοδομήματος, με απλά λόγια στον υπόγειο χώρο του τύμβου που μόλις αποκαλύφθηκε στην ανασκαφή στον λόφο Καστά. Σημειώνει ο εικαστικός, εκφράζοντας δημοσίως την αισιοδοξία του ότι οι εκπλήξεις που περιμένουν τους αρχαιολόγους στο υπόγειο του ταφικού μνημείου είναι πολλές. Και εγώ θα συμπληρώσω κλείνοντας τη σημερινή εκπομπή ότι μαζί με αυτά όλα που έχει περιγράψει ο Μιχαήλ Ρωμανός, αυτό που είδα είναι ότι ανάμεσα στα πόδια του ηφαιστείωνα και του Ημένεου αχνοφαίνεται με μια εντελώς χαρισματική απόδοση ζωγραφικής αποτύπωσης το ίχνος, θα έλεγε κανείς, ενός άρματος ως διάφανο ανάμεσα στα πόδια αυτών των δύο, το οποίο φέρει τον Ημένεο σαν να στέκεται μέσα στο άρμα, το οποίο δεν έχει τροχούς, που σημαίνει ότι ήταν ένα άρμα το οποίο εκείνη το και έφτανε, ήταν να φτάσει μέχρι εκεί που έφτασε και ουδέν έτερον έχει να κάνει ως διαδρομή, εκεί ήταν που έφτασαν και τελείωσε. Το ένα είναι αυτό, και το άλλο είναι ότι πιο δεξιά, όπως βλέπουμε τον πίνακα από τον ηφαιστείωνα, στους ερωτηδείς οι οποίοι είναι στο δάπεδο επάνω, ένα και μοναδικό πρόσωπο που δεν είναι ερωτηδέας αλλά είναι ένα μικρό παιδί που μοιάζει με τους ερωτηδείς, που δεν έχει φτερά και που είναι τοποθετημένο επάνω σε μία φέρουσα ασπίδα που βαστάνε δύο ερωτηδείς, με γυρισμένο το κεφάλι ανάποδο, είναι σαν να γλιστράει και να πέφτει από την μισοπλαγιασμένη ασπίδα, αφήνοντας το μικρό παιδί αυτό να πέσει κάτω στο δάπεδο, το οποίο κάνει και ένα μορφασμό καθόλου ευχάριστο. Και αυτός πρέπει να είναι ο Αλέξανδρος ο Τέταρτος, κατά τη γνώμη μου. Όπως επίσης είναι σημαδιακό και το γεγονός το ότι η περικεφαλαία του Μεγάλου Αλεξάνδρου βρίσκεται ήδη πάνω στο πρώτο σκαλί κατάβασης σε ένα άλλο επίπεδο, που σημαίνει ότι αυτό που θα συμβόλιζε την ίδια του τη βασιλεία ως περικεφαλαία είναι αυτό που έχει φτάσει στο τέλος και αποχωρεί από την Μακεδονική αυλή. Εκεί λοιπόν είναι σαν να οριοθετείται και ο θάνατος της Μακεδονικής δυναστείας ουσιαστικά ως ενιαίας και σύσσωμης, για ό,τι ακολούθησε στη συνέχεια από όλα αυτά που ακολούθησε. Αυτά είχα να σας πω σήμερα. Ελπίζω να περάσατε καλά και να μην σας κούρασα. Σας πήγα μονότομα, μονότερμα και μονότονα, χωρίς ούτε ένα μουσικό διάλειμμα. Ελπίζω να χαρήκατε αυτή την ακρόαση και την ερχόμενη Δευτέρα θα επανέλθουμε με κάποιο θέμα το οποίο θα ανακοινωθεί μέσα στη βδομάδα. Να είσαστε καλά. Καλό σας βράδυ.